Να περάσουμε σήμερα λοιπόν στο επόμενο βήμα στο κομμάτι της σχεδίασης. Είναι ένα βήμα το οποίο μπορεί κανείς να το αφήσει, ας το πούμε έτσι, στην άκρη και να προχωρήσει με αυτά που ήδη ξέρει για να υλοποιήσει μια βάση δεδομένων. Αλλά είναι χρήσιμο να το ξέρει κανείς, να γνωρίζει κανείς την ύπαρξή του και να μπορεί κανείς να το χρησιμοποιήσει σε περίπτωση που υποστηρίζεται από κάποιες βάσεις δεδομένων. Όπως σας είχα πει και την προηγούμενη φορά, οι σχεσιακές βάσεις δεδομένων, τουλάχιστον όταν ξεκίνησαν, υποστήριζαν πολύ συγκεκριμένη δομή. Είχαν συγκεκριμένους περιορισμούς, όπως για παράδειγμα το αν μπορούμε στα πεδία τους να αποθηκεύουμε σύνθετες ή πλειότιμες τιμές κτλ. Όσο άρχισε να κερδίζει χώρο και έδαφος το αντικειμενοστρεφές μοντέλο, τόσο οι βάσεις δεδομένων, οι σχεσιακές, άρχισαν να σκέφτονται επεκτάσεις που θα μπορούσαν να ανακαλύψουν και τη λογική του σχεσιακού μοντέλου. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον, για παράδειγμα, θα έλεγε κανείς, να μπορώ να αποθηκεύσω μέσα σε ένα κελί ενός πίνακα αντικείμενα. Ή να μπορώ να αποθηκεύσω σε ένα κελί ενός πίνακα λίστες από τιμές ή λίστες από αντικείμενα ακόμα περισσότερο. Στη λογική λοιπόν αυτή και αυτοί που ασχολούνται με τη σχεδίαση των βάσεων δεδομένων, θεώρησαν ότι είναι σκόπιμο να επεκτείνουν το παραδοσιακό μοντέλο οντοτήτων συσχετήσεων, που σκοπός του ήταν τελικά να απεικονίζεται σε σχεσιακό σχήμα. Να το επεκτείνουν με αντικειμενοστρεφείς ιδιότητες. Να μπορώ δηλαδή να έχω κληρονομικότητα, εξειδίκευση ή γενίκευση αντίστοιχα. Να έχω σύνθεση, να έχω οντότητες οι οποίες αποτελούνται από στιγμιότυπα άλλων οντοτήτων. Ακριβώς όπως το είδαμε στον προγραμματισμό. Σε αυτή τη λογική λοιπόν αναπτύχθηκαν κάποιες επεκτάσεις του μοντέλου οντοτήτων συσχετήσεων, οι οποίες προσπάθησαν ακριβώς να ορίσουν αυτές τις έννοιες. Και αυτό είναι που θα δούμε στο πρώτο κομμάτι. Μιλάμε λοιπόν για κληρονομικότητα πλέον, κάτι το οποίο στις παραδοσιακές σχεσιακές βάσεις δεδομένων δεν υπήρχε. Μιλάμε λοιπόν για κληρονομικότητα οντοτήτων, τύπων οντοτήτων. Άρα μιλάμε για οντότητες οι οποίες έχουν τα ίδια γνωρίσματα και κάποια παραπάνω. Ή μιλάμε για οντότητες οι οποίες εξειδικεύουν μια συγκεκριμένη οντότητα με κάποιες παραπάνω ιδιότητες ή με κάποιους παραπάνω περιορισμούς ενδεχομένως στις τιμές που μπορεί να πάρουν κάποιες ιδιότητες. Ωραία. Κληρονομούν αντίστοιχα τα γνωρίσματα που είχαν οι γονικές οντότητες, κληρονομούν τις συσχετήσεις επίσης. Άρα αν μια γονική οντότητα συσχετιζόταν με μια άλλη οντότητα, τότε και οι παράγοντες οντότητες, παραγόμενες οντότητες, κληρονομούσες οντότητες, μπορούσαν και αυτές να έχουν τις ίδιες συσχετήσεις, να συμμετέχουν στις ίδιες συσχετήσεις. Άρα λοιπόν μιλάμε για γονικές κλάσεις και υποκλάσεις, οι οποίες στην ουσία κληρονομούν όλα τα γνωρίσματα, άρα δεν χρειάζεται να τα επαναλάβουμε σε αυτές τις κλάσεις, και κληρονομούν και όλες τις συσχετήσεις. Έχουμε λοιπόν, όπως και στον αντικειμενοστρεφή προγραμματισμό, έτσι και εδώ μιλάμε για τις έννοιες της εξειδίκευσης και της γενίκευσης. Δύο έννοιες συμπληρωματικές ουσιαστικά η μία της άλλης. Όταν πηγαίνουμε από την υπερκλάση στην υποκλάση, μιλάμε για εξειδίκευση. Όταν κάνουμε την ανάποδη διαδικασία, μιλάμε για γενίκευση. Οπότε μιλάμε για εξειδίκευση όταν θέλουμε να περιγράψουμε τις υποκλάσεις ουσιαστικά ενός συγκεκριμένου τύπου οντοτήτων, τις εξειδικεύσεις ενός συγκεκριμένου τύπου οντοτήτων. Και αυτές οι εξειδικεύσεις θεωρούμε ότι έχουν πάρει όλα τα γνωρίσματα και τους τύπους συσχετήσεων από την βασική οντότητα, αλλά έχουν και δικά τους ιδιαίτερα γνωρίσματα ή δικούς τους τύπους συσχέτισης. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε, για παράδειγμα, την οντότητα υπάλληλος, όπως δείχναμε στο κλασικό παράδειγμα που είχαμε δει στα προηγούμενα μαθήματα, και να έχουμε από κάτω της μια οντότητα που την εξειδικεύει, που είναι η οντότητα διευθυντής. Και να μην τα έχουμε όλα μαζί μέσα στην οντότητα employee και να λέμε ότι κάποιοι υπάλληλοι διευθύνουν τμήματα και κάποιοι άλλοι δεν διευθύνουν. Και να έχουμε τους υπαλλήλους οι οποίοι εργάζονται στο τμήμα και τα στιγμιότυπα της οντότητας διευθυντής, τα οποία έχουν προφανώς την ιδιότητα ότι δουλεύουν σε κάποιο τμήμα, άρα κληρονομούν τη συσχέτιση και ταυτόχρονα έχουν και την ιδιότητα ότι διευθύνουν το τμήμα, άρα έχουν μια συσχέτιση παραπάνω. Έτσι είναι πιο εύκολο κανείς να περιγράψει το πρόβλημά του και να ξεχωρίσει ακριβώς αυτές τις ιδιαιτερότητες, κάποια συγκεκριμένα στιγμιότυπα τα οποία έχουν εξειδικεύσεις, έχουν ειδικά χαρακτηριστικά που δεν τα έχουν όλα τα στιγμιότυπα της γονικής κλάσης. Εδώ περιέγραψα ένα λίγο διαφορετικό παράδειγμα, λίγο διαφορετικό από αυτό που είχαμε δει
στο πρώτο, αλλά κάπου εδώ μέσα υπάρχει και η έννοια του διευθυντή, όπως βλέπετε. Και υπάρχουν διάφοροι συμβολισμοί, τους οποίους θα δούμε στην πορεία. Αλλά ας μείνουμε καταρχήν σε αυτό. Ένας εργαζόμενος λοιπόν εργάζεται σε κάποιο τμήμα και όλοι οι υπόλοιποι τύποι που βλέπετε από κάτω, οι οποίοι αποτελούν εξειδικεύσεις του εργαζομένου, αντίστοιχα εργάζονται σε αυτό το τμήμα. Εργάζονται σε κάποιο τμήμα, τέλος πάντων. Έχουν την ίδια συσχέτιση με την οντότητα τμήμα. Από εκεί και πέρα έχουμε μια εξειδίκευση σε εργαζόμενους οι οποίοι είναι τεχνικοί και εργαζόμενους οι οποίοι είναι μηχανικοί. Έχουμε μια άλλη εξειδίκευση κάποιων εργαζομένων ουσιαστικά, κάποιων στιγμιοτύπων αυτής της οντότητας, οι οποίοι εντάσσονται εκεί, είναι διευθυντές. Και αντίστοιχα έχουμε κάποια στιγμιότυπα αυτής της οντότητας, οι οποίοι είναι έμισθοι, και κάποια άλλα στιγμιότυπα οι οποίοι είναι ρομίσθοι. Τώρα υπάρχουν διάφορα θέματα εδώ πέρα. Υπάρχουν διάφορες ερωτήσεις. Για παράδειγμα, μια ερώτηση θα μπορούσε να είναι: οι εργαζόμενοι χωρίζονται, διαιρούνται, ας το πούμε έτσι, σε δύο υποσύνολα που είναι η τεχνική και η μηχανική, ή μπορεί κάποιος να είναι ταυτόχρονα και εδώ και εδώ? Τα δύο υποσύνολα αυτά δηλαδή είναι ξένα μεταξύ τους ή έχουν κάποιες τομές? Ή υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν και τις δύο ιδιότητες? Το δεύτερο είναι εδώ αντίστοιχα, ότι ένας εργαζόμενος μπορεί να πάει σε αυτό το σύνολο, ας το πούμε, υποσυνόλων, να ανήκει είτε στους τεχνικούς, είτε στους μηχανικούς, είτε και στους δύο, και ταυτόχρονα να είναι και διευθυντής ή όχι? Είναι ορθογόνια τελείως αυτή η διαίρεση από αυτή εδώ? Είναι άσχετη αυτή η διαίρεση από αυτή εδώ? Και αντίστοιχα εδώ. Μπορώ να έχω λοιπόν κάποιον που συνδυάζει πολλές από αυτές τις ιδιότητες, που τελικά σαν στιγμιότυπο μπαίνει σε πολλές από αυτές εδώ? Η απάντηση καταρχήν, η πρώτη, είναι ότι είναι τρεις διαφορετικές εξειδικεύσεις. Οπότε θεωρητικά μπορώ να έχω έναν εργαζόμενο ο οποίος είναι τεχνικός ή μηχανικός ή και τα δύο, δεν ξέρω ακόμα, θα το δούμε. Αυτός ο εργαζόμενος μπορεί να είναι διευθυντής, άρα μπορεί να είναι και στοιχείο αυτού εδώ τύπου συνόλου, στιγμιότυπο αυτού εδώ τύπου οντοτήτων, και αυτός ο εργαζόμενος μπορεί να είναι είτε έμισθος είτε ορομίσθιος. Αυτό σημαίνει ότι αυτός ο εργαζόμενος τελικά θα έχει κάποια από τα επιπλέον γνωρίσματα, θα έχει όλα αυτά τα γνωρίσματα σίγουρα γιατί είναι εργαζόμενος, και θα έχει και κάποια από τα επιπλέον γνωρίσματα. Μπορεί να έχει βαθμό ή μπορεί να έχει ειδικότητα. Μπορεί να συμμετέχει στη διεύθυνση κάποιου έργου, άρα μπορεί να έχει τελικά κάποιο κωδικό έργου το οποίο διευθύνει, για παράδειγμα. Και αντίστοιχα μπορεί να έχει μισθό ή μπορεί να έχει κλιμάκιο ή μπορεί να έχει κάποιο ταμείο στο οποίο ασφαλίζεται. Ανάλογα με το σε ποια από αυτές τις εξειδικεύσεις εντάσσεται το συγκεκριμένο στιγμιότυπο. Πριν προχωρήσουμε να δούμε τις λεπτομέρειες αυτών των συμβολισμών, να δούμε λίγο αν η εξειδίκευση έχει να κάνει καθόλου με τη συσχέτιση. Στο παράδειγμα που δείξαμε πριν, έχουμε για παράδειγμα μια συσχέτιση, το που εργάζεται ο κάθε εργαζόμενος, και αντίστοιχα έχουμε μια εξειδίκευση σε τεχνικούς και μηχανικούς. Η συσχέτιση, από τη μία μεριά, μπορεί να τη δει κανείς σαν μια απεικόνηση ένα προς ένα ανάμεσα στα στιγμιότυπα της μίας οντότητας. Να εδώ τα στιγμιότυπα της οντότητας υπάλληλος, να εδώ οι υπάλληλοι στο αριστερό κομμάτι, και στο δεξί κομμάτι αντίστοιχα να δει κανείς στιγμιότυπα της οντότητας τμήμα. Να λοιπόν εδώ 5 τμήματα στο δεξί κομμάτι. Αυτό που συμβαίνει λοιπόν είναι ότι κάθε υπάλληλος εντάσσεται σε ένα τμήμα ή σε ένα ή σε περισσότερα τμήματα. Οι δύο οντότητες είναι αυτές. Μία οντότητα είναι οντότητα τμήμα, μία οντότητα είναι οντότητα πωλήσεις. Και αυτό που έχω κάνει εδώ πέρα είναι στην ουσία ότι αντί να τραβήξω μία γραμμή από κάθε ε1 σε κάθε μεγάλο ε2 κτλ. Σε κάθε μεγάλο κύκλο, στην ουσία το έχω πάρει και το έχω αντιγράψει. Θα μπορούσε κανείς να το βλέπει έτσι αυτό. Να πει δηλαδή ότι ο εργαζόμενος ε1 και ο εργαζόμενος ε5 συσχετίζονται με το τμήμα. Συσχετίζονται με το συγκεκριμένο στιγμιότυπο λογιστήριο. Αντίστοιχα, για το 2, 3 και 4, να πει ότι συσχετίζονται με το συγκεκριμένο στιγμιότυπο που είναι το τμήμα πωλήσεις. Άρα η συσχέτιση είναι στην ουσία μια απεικόνηση μεταξύ στιγμιοτύπων από διαφορετικές οντότητες. Αντιστοίχηση στιγμιοτύπων από διαφορετικές οντότητες. Υπάλληλοι από εδώ, εμπλοείς από εδώ, departments από εδώ δεξιά. Δύο departments δεξιά. Στην εξειδίκευση, οι οντότητες που έχω, τα στιγμιότυπα οντοτήτων που έχω, τα αντικείμενα θα μπορούσε να πει κανείς αν μιλούσαμε για αντικείμενα στρεφές μοντέλο, είναι τα ίδια.
Άρα εδώ μπορεί να έχω όλους τους εργαζόμενους και στην πραγματικότητα εδώ θα μπορούσα να έχω το σύνολο των εργαζομένων και να πω ότι αυτό είναι και ο ε1 και ο ε2 μέχρι και τον ε5 στο σύνολο των εργαζομένων και εδώ έχω μια διαίρεση αυτών των συνόλων σε υποσύνολα. Έχω λοιπόν τον ε2 και ε3 να είναι στο υποσύνολο των τεχνικών, το ε4 και το ε5 να είναι στο υποσύνολο των μηχανικών και έχω και κάποιον εργαζόμενο ο οποίος δεν συμμετέχει ουσιαστικά σε αυτή την εξειδίκευση. Άρα έχω μια εξειδίκευση σε δύο διακριτές, σε δύο διαφορετικούς τύπους οντοτήτων. Άρα η τεχνική και η μηχανική δεν επικαλύπτονται ποτέ. Και έχω και επίσης μερική συμμετοχή. Κάποιοι δηλαδή δεν συμμετέχουν σε αυτή την εξειδίκευση. Είδαμε λοιπόν τη διαφορά. Στη μία έχουμε στιγμιότυπα της ίδιας οντότητας, στην άλλη έχουμε στιγμιότυπα διαφορετικών οντοτήτων να συνδέονται κάπως μεταξύ τους, να συσχετίζονται μεταξύ τους. Γιατί όμως να χρησιμοποιήσουμε εξειδίκευση, γιατί να μην μέναμε στο παραδοσιακό μοντέλο οντοτήτων συσχετήσεων. Όπως είπαμε και στην αρχή, στο παραδοσιακό μοντέλο οντοτήτων συσχετήσεων, το βασικό πρόβλημα που έχουμε είναι ότι όταν έχουμε έναν υπάλληλο που είναι διευθυντής, που έχει και την ιδιότητα του διευθυντή, δεν ξέρουμε πού θα τον βρούμε. Θα ψάξουμε σε ένα σύνολο από εγγραφές υπαλλήλων και εκεί πέρα θα βρούμε το στιγμιότυπο οντότητας. Θα πάρουμε ένα στιγμιότυπο οντότητας και δεν θα ξέρουμε αν αυτό είναι διευθυντής ή είναι υπάλληλος. Θα πρέπει να πάμε να κοιτάξουμε ένα συγκεκριμένο γνώρισμα. Άρα γενικότερα δεν μας βοηθάει στο να διαχωρίσουμε σωστά τα στιγμιότυπά μας. Πάμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε τη λογική της εξειδίκευσης ώστε να βάλουμε τα σωστά στιγμιότυπα στους σωστούς τύπους. Λέμε λοιπόν ότι έχω διευθυντές, έχω υπαλλήλους, θα μπορούσα να το κάνω έτσι κι αλλιώς αυτό. Θα μπορούσα λοιπόν να έχω δύο διαφορετικές οντότητες, τον διευθυντή και τον εργαζόμενο, χωρίς να υπάρχει αυτή εδώ η γραμμή ανάμεσά τους. Και το μόνο που θα έπρεπε να κάνω σε αυτή την περίπτωση είναι να πάρω όλα αυτά τα γνωρίσματα και να τα ξαναβάλω εδώ. Σωστά. Ένας διευθυντής θα είχε όλα τα γνωρίσματα που είχε ένας υπάλληλος και απλά θα συσχετιζόταν ο διευθυντής με τη διεύθυνση ενός έργου. Ενώ ο απλός υπάλληλος θα συσχετιζόταν μόνο με το τμήμα. Θα έπρεπε επίσης για αυτόν εδώ να τραβήξω την ίδια συσχέτιση. Να τραβήξω δηλαδή μια συσχέτιση με το τμήμα. Μια συσχέτιση εργάζεται με το τμήμα. Άρα θα έπρεπε στην ουσία να αντιγράψω όλη την πληροφορία των γνωρισμάτων και τη συσχέτιση από πάνω κάτω. Και να βάλω και τα επιπλέον πράγματα που με ενδιαφέρουν. Για να μην το κάνω αυτό και για να μην έχω τόσες πολλές επαναλήψεις, γιατί τις ίδιες επαναλήψεις θα έπρεπε να τις κάνω και για τον τεχνικό και για τον μηχανικό, θα έπρεπε να τις κάνω και για τον έμισθο και για τον ορομίσθιο. Για να μην έχω λοιπόν το ίδιο πρόβλημα να αντιγράφω συνεχώς τα γνωρίσματα και τις συσχετήσεις σε όλες τις οντότητες, χρησιμοποιώ στην ουσία τους συμβολισμούς της εξειδίκευσης. Άρα είναι στην ουσία ένα παραπάνω εργαλείο. Αυτό το μοντέλο αναπαράστασης, αυτό το εκτεταμένο μοντέλο συσχετίσεων στα χέρια αυτού που θέλει να σχεδιάσει τη βάση. Υπάρχει βέβαια πάντα το ερώτημα και θα σας προκύψει και σε εσάς αν δεν έχει προκύψει ήδη απορία και τι κάνω με αυτό εδώ το πράγμα, δηλαδή πώς αυτό το πράγμα τελικά απεικονίζεται σε ένα σχεσιακό μοντέλο. Θα βάλω μαζί στον ίδιο πίνακα τους εργαζόμενους και τους διευθυντές τους, θα χωρίσω διαφορετικούς πίνακες, θα επαναλάβω την πληροφορία, δεν θα επαναλάβω. Αυτό είναι κάτι που θα το δούμε στην πορεία, αλλά θα δούμε ότι ο τρόπος μετάβασης από το επεκταμένο μοντέλο συσχετήσεων στο σχεσιακό σχήμα, στο παραδοσιακό σχεσιακό σχήμα, δεν είναι πολύ διαφορετικός. Θα δούμε επίσης ότι ακριβώς επειδή υιοθετεί μια αντικειμενοστρεφή λογική, θα μπορούσε κανείς, αν η βάση το επιτρέπει, να χρησιμοποιήσει αυτή τη λογική και στη σχεδίαση της βάσης του. Δηλαδή να φτιάχνει στην ουσία σύνθετους τύπους δεδομένων ή και να κληρονομεί ιδιότητες άλλων τύπων δεδομένων. Άρα να φτιάχνει πίνακες για παράδειγμα, να φτιάχνει σχέσεις και να φτιάχνει και σχέσεις οι οποίες επεκτείνουν τις προηγούμενες. Τώρα, όσον αφορά τη γενίκευση. Η γενίκευση, χωρίς να θέλουμε να πούμε πολλά πράγματα εδώ, είναι η αντίστροφη διαδικασία της εξειδίκευσης, είναι το συμπληρωματικό, αν θέλετε, της εξειδίκευσης, κοιτάζοντας το όλο πρόβλημα από τη μεριά της υποκλάσης. Ο συμβολισμός είναι ίδιος. Και το αν εμείς θα αποφασίσουμε να το βαφτίσουμε εξειδίκευση του εργαζόμενου ή θα το βαφτίσουμε γενίκευση του διευθυντή στο εργαζόμενο, είναι η δικιά μας επιλογή. Αυτό που έχει σημασία τώρα είναι να δούμε λίγο περισσότερο τους συμβολισμούς που είδαμε πριν και να δούμε επίσης με ποιο διαφορετικό τρόπο μπορεί να οριστεί μία εξειδίκευση ή αντίστοιχα η γενίκευση. Υπάρχουν δύο βασικές κατηγορίες, βασικοί τρόποι, τύποι, συγγνώμη, εξειδίκευσης και υπάρχει
και μία εξειδίκευση τρίτη, η οποία ουσιαστικά είναι η γενικότερη περίπτωση, όπου η συνθήκη τέλος πάντων προσδιορίζεται από το χρήστη με ένα λίγο πιο γενικό και σύνθετο τρόπο. Ξεκινάμε λοιπόν με τον πρώτο τρόπο, με τον πρώτο τύπο εξειδίκευσης, που είναι η εξειδίκευση βάσει κατηγορήματος, η predicate defined, η predicate based εξειδίκευση, στην οποία αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να υπάρχει μια συνθήκη η οποία χωρίζει ουσιαστικά, εξειδικεύει τα στιγμιότυπα της πάνω οντότητας σε στιγμιότυπα των κάτω οντοτήτων. Με βάση αυτή τη συνθήκη, η οποία συνθήκη μπορεί να είναι συνθήκη σε ένα γνώρισμα ή σε περισσότερα γνωρίσματα, μπορώ να κάνω τον διαχωρισμό. Θα μπορούσε λοιπόν κανείς να πει ότι μία συνθήκη είναι ο μισθός του εργαζομένου να είναι πάνω από τόσο. Οπότε μπορώ να χωρίσω τους εργαζόμενους σε υψηλόμισθους και χαμηλόμισθους. Και να έχω τέτοιες εξειδικεύσεις. Η συνθήκη διαχωρισμού θα μπορούσε να είναι η ειδικότητα που έχει κάποιος. Αν είναι μηχανικός ή αν είναι τεχνικός και ούτω καθεξής. Σε αυτή την περίπτωση, αυτή η συνθήκη ονομάζεται ορίζον κατηγόρημα και στην ουσία είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορώ να αποφασίσω αν ένα καινούριο στιγμιότυπο που εμφανίζεται θα το κατατάξω στη γενική κλάση ή στις υποκλάσεις αυτής. Στο γενικό τύπο οντότητας ή στις επιμέρους οντότητες. Η δεύτερη περίπτωση είναι ίσως και πιο απλή. Είναι η περίπτωση, ο τύπος περιορισμού βάσει γνωρίσματος. Εδώ αυτό που χρειαζόμαστε μόνο είναι ένα γνώρισμα και όχι κάποια συνθήκη. Λέμε λοιπόν ότι αν υπάρχει το γνώρισμα, τότε σε αυτή την περίπτωση θα πάρω τα στιγμιότυπα και θα τα βάλω στην μία υποοντότητα. Αν δεν υπάρχει, θα τα βάλω στην άλλη υποοντότητα, στον άλλον υποτύπο οντότητα. Οπότε μιλάμε για ένα γνώρισμα και όχι για μια συγκεκριμένη συνθήκη, για μια ανισότητα, ισότητα ή οτιδήποτε. Μιλάμε λοιπόν για εξειδίκευση βάση γνωρίσματος και έχουμε το γνώρισμα αυτό να ονομάζεται ορίζον γνώρισμα. Τέλος, όταν δεν έχουμε κάποια συγκεκριμένη συνθήκη, αλλά ο χρήστης με κάποιο τρόπο αποφασίζει και λέει ότι κάποια από τα στιγμιότυπα θα μπουν στη μία ή στην άλλη οντότητα, παρόλα αυτά θα έχουν π.χ. κοινά χαρακτηριστικά ή κοινές συσχετίσεις, τότε μιλάμε για για ένα περιορισμό ο οποίος ορίζεται από το χρήστη. Άρα στην ουσία ρωτάμε στον χρήστη πού θα αποφασίσει να κατατάξει τη συγκεκριμένη οντότητα. Πιο σπάνιο και αρκετά πιο αυθαίρετο. Εδώ λοιπόν προσπάθησα να σημειώσω στα παραδείγματα που βλέπαμε πριν αυτές τις δύο ουσιαστικά περιπτώσεις, την εξειδίκευση βάση γνωρίσματος και την εξειδίκευση βάση συνθήκης. Στη μεσαία περίπτωση θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι μια εξειδίκευση που ορίζεται από το χρήστη. Ο χρήστης επιλέγει τελικά αν κάποιος εργαζόμενος θα είναι διευθυντής ή δεν θα είναι διευθυντής, χωρίς αυτό να το αποτυπώνει με κάποιο ιδιαίτερο τρόπο στο διάγραμμα οντοτήτων συσχετήσεων. Προφανώς, όταν φτάσουμε να το υλοποιήσουμε αυτό στη βάση δεδομένων, κάποιοι εργαζόμενοι που τελικά ορίζονται ως διευθυντές, σίγουρα θα έχουν την παραπάνω πληροφορία για το έργο το οποίο διευθύνουν. Αλλά σε επίπεδο τώρα οντοτήτων συσχετήσεων, δεν έχουμε κάποιο τρόπο να διαχωρίσουμε και να πούμε ότι αυτοί είναι οι εργαζόμενοι που πρέπει να μπουν κάτω και αυτοί είναι οι εργαζόμενοι που πρέπει να παραμείνουν πάνω, που δεν πρέπει να μπουν στην εξειδίκευση του διευθυντή, που δεν πρέπει να συμμετέχουν κάτι. Αντίστοιχα τώρα, αν πάμε για την εξειδίκευση βάσης συνθήκης, αυτό που λέγαμε στην πρώτη περίπτωση, τότε αυτό που μας ενδιαφέρει, για παράδειγμα, είναι να υπάρχει μια συνθήκη, όπως εδώ ο μηνιαίος μισθός να μην είναι μηδενικός, να είναι θετικός, με βάση την οποία χωρίζουμε ουσιαστικά κάποιους εργαζόμενους, χαρακτηρίζουμε κάποιους εργαζόμενους ως έμισθους. Και αντίστοιχα, μπορεί να έχουμε μια άλλη συνθήκη που αν ο μηνιαίος μισθός είναι 0, τους χαρακτηρίζουμε ως ορομίστες. Και από την άλλη μεριά, αυτό που μπορεί να δει κανείς εδώ, είναι η συνθήκη να είναι ένα γνώρισμα. Η συνθήκη διαχωρισμού να είναι ένα μόνο γνώρισμα. Το είδος της εργασίας. Οπότε τι λέει εδώ πέρα, ότι θα κοιτάζεις πάντα το είδος εργασίας και ανάλογα με τις τιμές που μπορεί να λάβει αυτό το γνώρισμα, θα έχεις διαφορετικές εξειδικεύσεις. Άρα δεν μπαίνω στη διαδικασία να του πω αν το είδος εργασίας είναι τεχνικός, τότε είναι αυτή η εξειδίκευση, ή αν το είδος εργασίας είναι μηχανικός, είναι αυτή. Και αν το είδος εργασίας είναι κάτι άλλο, τότε τι θα κάνω. Άρα στην ουσία λέμε ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το είδος εργασίας και ανάλογα με τις τιμές που θα πάρει, στην ουσία εδώ θα υπάρχουν διάφορες εξειδικεύσεις. Μπορεί να χωρίσει τις εξειδικεύσεις για τους τεχνικούς και για τους μηχανικούς,
Αλλά θεωρώ ότι αν εμφανιστούν διαφορετικές τιμές σε αυτό το γνώρισμα, άλλες τιμές σε αυτό το γνώρισμα, τότε θα πρέπει να προσθέσω επιπλέον οντότητες εξειδίκευσης. Να ξαναγυρίσουμε λίγο πίσω. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο συμβολίζεται αυτή η εξειδίκευση, όπως βλέπετε, συμβολίζεται με αυτό το σύμβολο εδώ, με αυτό το U, ας πούμε, πάνω στο, στην ακμή που συνδέει την υπερκλάση και την υποκλάση. Δείχνει, το άνοιγμα του U δείχνει προς την υπερκλάση, έχει συγκεκριμένη κατεύθυνση δηλαδή. Και όταν θέλω να ομαδοποιήσω δύο υποκλάσεις ως υποκλάσεις μιας γενικότερης κλάσης, τότε χρησιμοποιώ τον κύκλο. Αυτός ήταν ο λόγος δηλαδή για τον οποίο υπάρχει αυτός εδώ. Επειδή η συγκεκριμένη υπερκλάση εξειδικεύεται σε δύο. Αυτή η υπερκλάση εργαζόμενος εξειδικεύεται σε άλλες δύο, στον τεχνικό και στο μηχανικό. Και σε μία τρίτη. Άρα έχω τρεις εξειδικεύσεις. Και έτσι ξεχωρίζω ουσιαστικά το ότι έχω τρεις εξειδικεύσεις. Ωραία. Οι άλλοι περιορισμοί που έχω, που, πρέπει, που μπορώ να ορίσω, είναι καταρχήν αυτό που έλεγα νωρίτερα, αν υπάρχει επικάλυψη. Αν δηλαδή οι υποκλάσεις μιας εξειδίκευσης είναι σύνολα, είναι υποσύνολα τα οποία έχουν κοινό σημείο, έχουν κάποια τομή ή η τομή τους είναι το κενό σύνολο. Αν λοιπόν οι υποκλάσεις μιας εξειδίκευσης δεν τέμνονται, δεν έχουν κοινά στοιχεία, τότε μιλάω για μη επικάλυψη, για μη επικαλυπτόμενη εξειδίκευση. Οπότε το σύμβολο που θα χρησιμοποιήσω είναι το γράμμα D. Αν έχω επικάλυψη, τότε συμβολίζεται με το γράμμα όμικρον, στον κύκλο ουσιαστικά που κάνει το διαχωρισμό, στον κύκλο που ενώνει τις δύο εξειδικεύσεις, οι δύο περισσότερες εξειδικεύσεις. Και συνήθως, στην περίπτωση που έχω εξειδίκευση βάση γνωρίσματος, απλού γνωρίσματος, τότε πάντοτε έχω εξασφαλίσει τη μη επικάλυψη. Αν γυρίσω λοιπόν στο προηγούμενο παράδειγμα και σας ρωτήσω, μπορείτε να βρείτε ή μπορείτε να σκεφτείτε ποιες από αυτές τις εξειδικεύσεις θα μπορούσε κανείς να θεωρήσει ότι είναι μη επικαλυπτόμενες και ποια να θεωρήσει ότι είναι επικαλυπτόμενη. Μπορεί να μην υπάρχουν και τα δύο, αλλά ναι. Και για τον τεχνικό και το μηχανικό, μη επικαλυπτόμενη επίσης. Ωραία. Για τον τεχνικό και το μηχανικό λοιπόν μπορούμε σίγουρα να πούμε ότι είναι μη επικαλυπτόμενη γιατί είναι βάση γνωρίσματος. Άρα θεωρούμε ότι ακριβώς επειδή υπάρχει ένα γνώρισμα εκεί που βοηθάει στο διαχωρισμό, περιμένω ότι με βάση την τιμή που θα πάρει σε αυτό το γνώρισμα ο κάθε εργαζόμενος, θα διαιρεθεί σε τεχνικό ή μηχανικό και έτσι δεν πρόκειται ποτέ κάποιος να πάρει δύο τιμές στο ίδιο γνώρισμα λόγω των περιορισμών που έχουμε αναφέρει. Άρα δεν μπορεί να έχει διπλή τιμή, άρα δεν μπορεί να έχω επικαλυπτόμενο διαχωρισμό. Δεν μπορεί κάποιος να είναι ταυτόχρονα και τεχνικός και μηχανικός. Αντίστοιχα εδώ μπορεί να πει κάποιος ότι δεν μπορεί κάποιο μισθός να είναι ταυτόχρονα και μεγαλύτερος του 0 και 0 αν υπήρχε η συνθήκη για τον ορομίστη, οπότε θα μπορούσε κάποιος να θεωρήσει ότι και αυτό εδώ είναι μη επικαλυπτόμενο. Τώρα εδώ για το διευθυντή, στην ουσία δεν έχεις ανάγκη να χαρακτηρίσεις ως επικαλυπτόμενη ή μη επικαλυπτόμενη, γιατί στην ουσία δεν έχεις περισσότερες υποκλάσεις. Η έννοια της επικάλυψης εμφανίζεται μόνο αν έχεις περισσότερες υποκλάσεις. Και θες να πεις λοιπόν αν υπάρχει κάποιος που είναι ταυτόχρονα διευθυντής και κάτι άλλο, αλλά δεν υπάρχει κάτι άλλο. Οπότε κάποιος θα είναι διευθυντής ή δεν θα είναι. Την επικάλυψη λοιπόν θα την κοιτάζετε μεταξύ των υποκλάσεων και όχι μεταξύ των υποκλάσεων και της υπερκλάσης. Ναι. Θα μπορούσε να είναι. Ο τεχνικός και ο μηχανικός δεν θα μπορούσε να επικαλύπτονται. Μεταξύ τους εννοείς. Αν το κοίταζες πιο πάνω, ναι, αλλά δεν υπάρχει αυτή η έννοια και δεν έχει και νόημα να το κάνεις αυτό. Αν δηλαδή λες, έβαζες εδώ ένα κύκλο και έβαζες ότι αυτά εδώ είναι τέσσερις διαφορετικές υποκλάσεις. Ενώ ότι ένας τεχνικός μπορεί να είναι. Θεωρητικά ναι. Ναι, θεωρητικά μπορείς. Αλλά δεν το έχουμε κάνει έτσι και αυτό και το σπάσαμε κιόλας και δείξαμε ότι στην ουσία είναι δύο διαφορετικές εξειδικεύσεις. Αν σου έλεγε κάποιος ότι έχω ένα κύκλο, μία εξειδίκευση σε τεχνικούς, μηχανικούς, έμισθους και ορομίσθιους, τότε ναι, θα έλεγες ότι είναι επικαλυπτόμενη. Αλλά το πρόβλημα εκεί θα ήταν ότι τελικά δεν θα ήξερες πού ανήκει ποιος. Το να έχεις δηλαδή κάποιον ο οποίος είναι ταυτόχρονα και τεχνικός και ορομίσθιος ή και μηχανικός και έμισθος και πάει λέγοντας, αυτό θα σου δημιουργούσε μεγάλη ασάφεια. Οπότε είναι σωστό να το σπάσεις έτσι. Αλλά θα ήταν κακή σχεδίαση, ας το πούμε έτσι, το να πεις ότι θα τα βάλω όλα μαζί. Έτσι, περιορίζοντας ουσιαστικά τις επικαλύψεις, κάνεις και πιο σαφές αυτό που θες να περιγράψεις.
Εντάξει. Αλλά ναι, θα μπορούσες αν ήταν όλα μαζί. Ωραία. Και υπάρχει και η έννοια της, της πληρότητας. Αν δηλαδή, και εδώ μπορούμε να δούμε στο προηγούμενο παράδειγμα, αν υπάρχει ή όχι πληρότητα. Αν όλες οι οντότητες που ανήκουν στην υπερκλάση, όλα τα στιγμιότυπα οντότητας πιο σωστά, που ανήκουν στην υπερκλάση, μπορούν να εξειδικεύονται σε κάποια από τις υποκλάσεις. Αν δηλαδή όλοι οι εργαζόμενοι μοιράζονται τελικά στις υποκλάσεις ή υπάρχουν και κάποιοι που δεν μοιράζονται. Άρα αν δούμε αυτόν εδώ το διαχωρισμό, η απάντηση είναι, η ερώτηση μάλλον είναι, τελικά όλοι είναι τεχνικοί, μηχανικοί, υποχρεωτικά ή μπορεί να υπάρχουν και κάποιοι που δεν ανήκουν ούτε στη μία ούτε στην άλλη υποκλάση. Δεν είναι στιγμιότυπο ούτε της μίας ούτε της άλλης, αλλά μένουν πάνω ως προς αυτό. Αν λοιπόν εδώ θα πρέπει ενδεχομένως κάποιος να κάνει μια παραδοχή, αν λοιπόν κάποιος πει ότι στο πρόβλημά μου μπορώ να έχω είτε τεχνικούς είτε μηχανικούς και σταματάω εκεί, δεν μπορώ να έχω απλούς εργαζόμενους, τότε μιλάμε για καθολική ουσιαστικά συμμετοχή σε αυτή την εξειδίκευση και έτσι θα πρέπει να το συμβολήσουμε διαφορετικά. Το παράδειγμα του διευθυντή είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα όχι καθολικής συμμετοχής. Έχουμε λοιπόν κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι εξακολουθούν να είναι απλοί εργαζόμενοι και κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι εξειδικεύονται ως διευθυντές. Οπότε ως προς αυτό το, ως προς τη δεύτερη εξειδίκευση δεν έχουμε καθολική συμμετοχή. Ως προς την τρίτη εξειδίκευση τα πράγματα μάλλον είναι πιο εύκολα. Όλοι οι εργαζόμενοι χωρίζονται σε έμισθους ή ορομίσθιους. Δεν μπορούμε να σκεφτούμε να υπάρχει κάτι άλλο. Εντάξει. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι εδώ έχουμε ολική εξειδίκευση. Όταν έχουμε λοιπόν ολική εξειδίκευση, συμβολίζουμε την εξειδίκευση με διπλή γραμμή. Διαφορετικά έχουμε μερική εξειδίκευση. Η διπλή γραμμή στην ουσία ξεκινάει από εδώ, από την υπερκλάση και φτάνει μέχρι τον κύκλο. Ή αν δεν υπάρχει κύκλος, φτάνει μέχρι κάτω. Ναι. Ναι. Εδώ ή εδώ. Ναι. Όταν λέμε το διευθυντή, ας πούμε, mm-hmm. πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι γενικά στο σχήμα υπάρχει και ο τεχνικός και ο τεχνικός. Όχι. Κοιτάς την κάθε εξειδίκευση χωριστά. Άρα, συνήθως, αν υπάρχουν ο τεχνικός και ο μηχανικός, ας πούμε, επειδή όχι, αλλά ο τρόπος για να αποφασίσετε αν είναι ολική ή μερική μπορεί να είναι λίγο πιο απλός. Ξεχνάτε ουσιαστικά κάθε φορά τις υπόλοιπες εξειδικεύσεις και εστιάζετε σε μία εξειδίκευση. Και λέτε, έχω μη εργαζόμενους, έχω 100 εργαζόμενους. Από αυτούς τους 100, πόσοι είναι τεχνικοί και πόσοι είναι μηχανικοί. Πόσοι συμμετέχουν στη μία εξειδίκευση, πόσοι εξειδικεύονται ως μηχανικοί και πόσοι ως τεχνικοί. Αν το άθροισμα των τεχνικών και των μηχανικών είναι μικρότερο από 100, δηλαδή αν τελικά η τεχνική και η μηχανική σου είναι 95, σημαίνει ότι από αυτούς τους 100, 5 δεν μοιράστηκαν, δεν εξειδικεύτηκαν. Άρα 5 είναι απλοί εργαζόμενοι. Σε αυτή την περίπτωση δεν μιλάς για ολική εξειδίκευση. Δεν σε νοιάζει για εδώ τα υπόλοιπα, τα ξεχνάς τα υπόλοιπα. Μετά έρχεσαι, ξεχνάς αυτό και το άλλο και κοιτάς μόνο την εξειδίκευση ως προς το διευθυντή και λες έχω 100 εργαζομένους. Πώς είναι οι διευθυντές μου, είναι 5, είναι 10. Άρα έχω μερική εξειδίκευση, γιατί οι υπόλοιποι 90 δεν είναι. Άρα οι υπόλοιποι 90 από τους 100 έχουν μείνει εδώ και οι 10 έχουν πάει εδώ. Μετά ξανακοιτάς αυτό το διαχωρισμό και λες έχω 100 εργαζόμενους. Αυτοί οι 100 εργαζόμενοι χωρίζονται σε ορομίσθους και εμισθούς. 60-40 ας πούμε. Ωραία. Άρα είναι και οι 100 εδώ. Άρα έχω καθολική εξειδίκευση. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο θα πρέπει να σκεφτείτε. Άρα θα κοιτάζετε κάθε φορά χωριστά το αντίστοιχο παράδειγμα. Εδώ λοιπόν πρόσθεσα κάποιες παραπάνω πληροφορίες, κυρίως για τις ανάγκες του παραδείγματος, για ως προς το καθολικό ή μερικό μπορεί κάποιος από τους συμβολισμούς να καταλάβει τελικά αν όλοι οι εργαζόμενοι χωρίζονται σε τεχνικούς και μηχανικούς, αν όλοι οι εργαζόμενοι χωρίζονται σε έμισθους και ορομίσθιους, αν όλοι οι εργαζόμενοι χωρίζονται σε διευθυντές και προϊσταμένους. Όπως βλέπετε και από τους συμβολισμούς, εδώ για παράδειγμα θεωρώ ότι κάποιοι μπορεί να είναι διευθυντές ή προϊστάμενοι, αλλά όχι όλοι. Άρα κάποιοι έχουν μείνει και πάνω. Άρα εδώ η εξειδίκευση δεν είναι ολική. Το όμικρον έχει να κάνει με αυτό που σας έδειχνα πριν. Είναι ο περιορισμός της επικάλυψης.
Έχετε λοιπόν εξειδίκευση με επικάλυψη. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι κάποιοι μπορεί να είναι ταυτόχρονα και διευθυντές, αλλά και προϊστάμενοι κάποιων τμήματων. Μπορεί να είναι και διευθυντές κάποιων έργων και προϊστάμενοι τμήματων. Εδώ τώρα τι σημαίνει? Έχω 100 υπαλλήλους. Παίρνω λοιπόν κάποιους από αυτούς, ας πούμε ότι 10 από ε1 μέχρι ε10 είναι οι διευθυντές και έχω και κάποιους που είναι προϊστάμενοι. Κάποιοι από τους ε1 ως ε10 θα βρίσκονται και σε αυτό εδώ το υποσύνολο. Άρα θα υπάρχει μια τομή. Οι διευθυντές λοιπόν θα είναι από ε1 ως ε10, ας πούμε. Οι διευθυντές, και αυτό είναι το σύνολο των διευθυντών. Και οι προϊστάμενοι, ας πούμε ότι είναι ο ε3, ο ε7, ο ε20. Αυτό που μου εξασφαλίζει ότι δεν είναι και οι 100 που έχουν μπει σε αυτή τη διαίρεση, άρα στην εξειδίκευση πιο σωστά, άρα μιλάμε για μερική εξειδίκευση, αλλά μου δείχνει επίσης ότι υπάρχει και μια τομή. Ο ε3 και ο ε7 είναι η τομή των διευθυντών και των προϊσταμένων. Έχω λοιπόν δύο κοινά στοιχεία. Άρα αν πάω και κοιτάξω τον ε3 θα ανήκει, θα τον βρω και εδώ και εδώ. Τι σημαίνει τώρα σε επίπεδο υλοποίησης θα πρέπει να το σκεφτούμε. Αλλά σίγουρα ένα πράγμα που θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς, μια απλή υλοποίηση, αν σκεφτόταν κανείς ότι έχω ένα πίνακα με τους εργαζόμενους, ένα πίνακα με τους διευθυντές, ένα πίνακα με τους προϊσταμένους, τότε τον ε3 θα περίμενα να τον δω και εδώ και εδώ. Να τον δω σε δύο γραμμές δηλαδή, σε δύο διαφορετικούς πίνακες. Ναι. Ο προϊστάμενος σαν θέμα, σαν ερώτηση. Ναι, όχι, είναι παραδοχές για το επεκταμένο μοντέλο. Δεν ήταν στο αρχικό σχήμα, δηλαδή, και στην αρχική περιγραφή. Ορίστε. Ναι, πάλι θα προκύψει από την εκφώνηση. Ναι, απλά δεν είναι η εκφώνηση που έχουμε δει μέχρι τώρα στο αρχικό παράδειγμα. Όχι, είναι αρκετά διαφορετικό. Δεν υπήρχαν και, αν θυμάσαι, καθόλου τεχνική και μηχανική. Είναι... Όχι, όχι, όχι. Δεν έδειξα εκφώνηση. Η αλήθεια είναι θα μπορούσαμε να έχουμε προσθέσει κάτι τέτοιο, αλλά είναι παραδοχές απλά και μόνο για χάρη του παραδείγματος. Τώρα, να δούμε κάτι παραπάνω. Η προϊστάμενη λοιπόν, ένας προϊστάμενος για παράδειγμα, έχει όλα τα στοιχεία εκείνα εκεί. Έχει όνομα, επώνυμο, αριθμό ταυτότητας κτλ. Έχει τμήμα στο οποίο εργάζεται. Ο προϊστάμενος. Έχει, γιατί το έχει κληρονομήσει μέσα από αυτή εδώ την εξειδίκευση. Έχει τμήμα το οποίο διευθύνει. Ναι, μόνο αυτός όμως. Οι εργαζόμενοι έχουν μισθό? Δεν έχουν μισθό. Έχουν μηνιαίο μισθό ενδεχομένως, κάτι άλλο, αλλά δεν έχουν μισθό. Δεν έχουν έξτρα πεδίο. Κάποιοι εργαζόμενοι, οι έμισθοι συγκεκριμένα, έχουν και μισθό. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό, έχουν και ένα γνώρισμα παραπάνω. Οι εργαζόμενοι έχουν κλιμάκιο. Η απάντηση είναι κάποιοι από αυτούς έχουν, κάποιοι δεν έχουν. Οι εργαζόμενοι έχουν όλα αυτά λοιπόν και κάποιοι εργαζόμενοι, οι ορομίστοι συγκεκριμένα, έχουν και ένα παραπάνω γνώρισμα, το κλιμάκιο. Εντάξει, αυτή είναι η έννοια της εξειδίκευσης. Τα γνωρίσματα των απόγονων τύπων, των τύπων που, έχουν κάνει που βρίσκονται στις υποκλάσεις, δεν έχουν, έχουν μάλλον όλα τα γνωρίσματα τα πάνω. Οι υπερκλάσεις δεν έχουν τα γνωρίσματα των υποκλάσεων. Ωραία. Μπορεί κανείς να πάει ένα βήμα παραπέρα και ακριβώς για να απαντήσει και όλα αυτά που ρωτούσατε πριν και να πει, ωραία, ωραίες όλες αυτές οι διαιρέσεις του συνόλου των εργαζομένων σε επιμέρους υποσύνολα, είτε καθολικά είτε μερικά. Μπορώ να φτιάξω επιπλέον επίπεδα κληρονομικότητας, επιπλέον υποκλάσεις οι οποίες συνδυάζουν χαρακτηριστικά. Και η απάντηση είναι πως ναι, μπορώ να φτιάξω πλέγματα εξειδίκευσης όπως ονομάζονται, άρα μπορώ να έχω πολλαπλή κληρονομικότητα που στο αντικειμενοστρεφές, τουλάχιστον στη Java δεν το είδατε, στη C++ υπήρχε. Εδώ πέρα γενικότερα στο μοντέλο, στο επεκταμένο μοντέλο των συσχετήσεων ορίζεται, μπορώ να έχω πολλαπλή κληρονομικότητα και να έχω λοιπόν μία οντότητα, όπως είναι εδώ ο διευθύνων μηχανικός, ο οποίος είναι και διευθυντής και έμισθος και ταυτόχρονα και μηχανικός. Αυτός λοιπόν θα συγκεντρώνει όλα τα γνωρίσματα του εργαζόμενου και τις συσχετήσεις του εργαζόμενου, όλα τα γνωρίσματα και τις συσχετήσεις που μπορεί να έχει επιπλέον ένας μηχανικός, ένας έμισθος και ένας διευθυντής. Εντάξει. Αν λοιπόν βρεθεί
ένα ε1, για παράδειγμα, ένας εργαζόμενος ε1, να βρίσκεται εδώ, ταυτόχρονα εδώ και ταυτόχρονα εδώ, και έχω πολλούς τέτοιους, γιατί αν είναι ένας μπορεί να μην έχει νόημα, αλλά αν έχω πολλούς τέτοιους εργαζόμενους που συγκεντρώνουν τέτοιες ιδιότητες και ενδιαφέρουν για το πρόβλημά μου, τότε μπορεί αυτόν εδώ πέρα, αυτούς εδώ, να τους κάνω μια ξεχωριστή υποκλάση. Και σε αυτή την υποκλάση να προσθέσω έξτρα γνωρίσματα. Ο διευθύνων μηχανικός, λοιπόν, θα έχει όλα τα γνωρίσματα του εργαζόμενου, θα εργάζεται σε κάποιο τμήμα, θα έχει ειδικότητα, το είδος εργασίας του προφανώς θα είναι μηχανικός, θα έχει, τι είπαμε, μισθό, θα έχει μισθό, θα έχει μηνιαίο μισθό θετικό προφανώς και θα διευθύνει κάποιο έργο. Άρα θα έχει και αυτή τη συσχέτιση. Κουβαλάει λοιπόν μαζί όλα τα χαρακτηριστικά των υπερκλάσεων. Ωραία. Αυτό λοιπόν είναι ουσιαστικά το πλαίσιο κληρονομικότητας όσον αφορά την εξειδίκευση και τη γενίκευση. Από την άλλη μεριά, μπορεί κανείς να δει περιπτώσεις όπου στιγμιότυπα μια συγκεκριμένη οντότητας συνδυάζονται ουσιαστικά, εντάσσονται μαζί σε ένα καινούριο σύνολο και τελικά φτιάχνουν μια καινούρια οντότητα. Άρα φτιάχνουμε υποκλάσεις που κληρονομούν περισσότερες από μία υπερκλάσεις. Θα μπορούσε κανείς να το δει σε αντιστοιχεία με αυτό που είδαμε ακριβώς πριν, με το διευθύνοντα μηχανικό, ο οποίος είχε πολλούς προγόνους. Μπορούμε να το δούμε όμως και σε ένα πιο συγκεκριμένο πλαίσιο, όπου κάποια στιγμιότυπα από αυτή εδώ την οντότητα και κάποια στιγμιότυπα από αυτή εδώ την οντότητα εντάσσονται σε αυτήν εδώ. Άρα μιλάμε για μια εξειδίκευση. Φτιάχνουμε ένα καινούριο σύνολο ουσιαστικά στιγμιοτύπων, τα οποία έχουν κάποια αυτές τις ιδιότητες, κάποια άλλα αυτές τις ιδιότητες και ταυτόχρονα έχουν από κοινού αυτές εδώ. Είναι λίγο διαφορετικό λοιπόν, γιατί στην ουσία τα στιγμιότυπα αυτής εδώ της υποκλάσης, δεν ξέρω ακριβώς το καθένα τι ιδιότητες κουβαλάει, τι γνωρίσματα κουβαλάει λόγω κληρονομικότητας. Ξέρω όμως σίγουρα ότι κουβαλάει τα επιπλέον γνωρίσματα που έχω ορίσει για την υποκλάση αυτή ή τις συσχετήσεις που έχω ορίσει για την υποκλάση αυτή. Σε αυτό λοιπόν εδώ το παράδειγμα, στην ουσία τι έχουμε κάνει. Έχουμε χρησιμοποιήσει, όπως βλέπετε, ένα διαφορετικό συμβολισμό. Έχουμε χρησιμοποιήσει το συμβολισμό του Union, της Ένωσης ουσιαστικά συνόλων. Και λέμε ότι η καινούργια οντότητα, τα στιγμιότυπα της καινούργιας οντότητας, της οντότητας ιδιοκτήτης, είναι είτε ιδιώτες είτε εταιρείες. Είναι μια ένωση από στιγμιότυπα ιδιωτών ή εταιριών. Αυτό λοιπόν προκύπτει τελικά σε μια καινούργια οντότητα. Τα στιγμιότυπα αυτής άλλα έχουν τις από εκεί, άλλα έχουν τα από εδώ γνωρίσματα και σίγουρα τα στιγμιότυπα αυτά κατέχουν κάποιο αυτοκίνητο, άρα συμμετέχουν σε αυτή τη συσχέτιση. Αυτό ονομάζεται λοιπόν κατηγορία ή τύπος ένωσης και η συμμετοχή αντίστοιχα σε αυτό, η ένωση δηλαδή αυτή, μπορεί να είναι ολική ή μερική. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί όλες οι εταιρείες και οι ιδιώτες τελικά να μπουν σε αυτή την ένωση και να θεωρούνται ιδιοκτήτες ή μπορεί τελικά κάποιοι να παραμείνουν ως έχουν. Τώρα το ερώτημα είναι σε αυτή εδώ την περίπτωση τι γίνεται με τις συσχετήσεις και με τα γνωρίσματα αντίστοιχα. Όπως σας είπα, με τα γνωρίσματα λογικά θα πρέπει πλέον να μπορείτε να το ξεκαθαρίσετε. Ένας ιδιοκτήτης έχει αριθμό ταυτότητας. Η απάντηση είναι δεν ξέρω, εξαρτάται. Κάποιοι ιδιοκτήτες έχουν αριθμό ταυτότητας, κάποιοι δεν έχουν. Μια εταιρεία, αν είναι εταιρεία για παράδειγμα, αυτός ο ιδιοκτήτης, τότε δεν έχει αριθμό ταυτότητας. Έχει αφημί. Οπότε μπορούμε να το δούμε λίγο διαφορετικά. Μπορούμε να δούμε λοιπόν αυτόν εδώ το συμβολισμό ακριβώς, στην περίπτωση που η εκφώνηση λέει κάτι τέτοιο. Ιδιοκτήτες αυτοκινήτων μπορεί να είναι φυσικά πρόσωπα, ιδιώτες δηλαδή, ή εταιρείες. Όταν λοιπόν η εκφώνηση παραπέμπει σε ένα union πραγμάτων, σε μια ένωση πραγμάτων, διαφορετικών πραγμάτων, όχι ομοειδών, και αυτά τα πράγματα, αυτά τα στιγμιότυπα ανήκουν σε τελείως διαφορετικές οντότητες, τότε θα χρειαστώ ένα τέτοιο συμβολισμό για να το απεικονίσω.
Αν δηλαδή αυτά εδώ δεν είναι απλά, αλλά είναι σύνθετα, τότε θα μπορούσα να το συμβολήσω με αυτόν τον τρόπο. Λέει για παράδειγμα ότι τα στοιχεία για παράδειγμα που κρατάμε για το φάκελο ενός ασθενούς μπορεί να είναι είτε στοιχεία δημογραφικά είτε στοιχεία εξετάσεων, ιατρικών εξετάσεων, είτε το ιστορικό ασθενείας, το ό,τι έχει πάθει μέχρι τώρα. Αν λοιπόν είναι ή το ένα ή το άλλο ή το τρίτο, είναι διαφορετικά πράγματα, αλλά όχι απαραίτητα και τα τρία μαζί, τότε στην ουσία λέμε ότι οι διαφορετικές αυτές οντότητες θα πρέπει να μπουν εδώ. Το παράδειγμα βέβαια με τα αυτοκίνητα εδώ και τους ιδιοκτήτες των αυτοκινήτων είναι αρκετά πιο χαρακτηριστικό. Αυτό λοιπόν που θα πρέπει κανείς να έχει στο μυαλό του είναι ότι ένας ιδιοκτήτης συγκεκριμένος μπορεί να είναι είτε ιδιώτης είτε εταιρεία, άρα αυτός ο ιδιοκτήτης μπορεί είτε να έχει πακέτο, την πληροφορία, αριθμό ταυτότητας, διεύθυνση, όνομα και επώνυμο, είτε να έχει αυτό το πακέτο πληροφορίας, αφημί, διεύθυνση και επωνυμία. Τέλος, έχουμε την έννοια της συνάθρησης. Μιλήσαμε λοιπόν για κληρονομικότητα και εξειδίκευση, γενίκευση. Μιλήσαμε για ένωση ουσιαστικά μη ομοειδών στιγμιοτύπων, για ένωση διαφορετικών οντοτήτων μέσω της εξειδίκευσης που είπαμε πριν, μέσω του union. Και στη συνέχεια έχουμε την περίπτωση της συνάθρησης. Η συνάθρηση ουσιαστικά συμβολίζει την έννοια του σύνθετου πράγματος, το οποίο αποτελείται από μέρη, από διαφορετικά μέρη. Μπορεί κανείς να το θεωρήσει σαν μια ομαδοποίηση διαφορετικών πραγμάτων, αλλά μια ομαδοποίηση η οποία περιέχει όλα τα στιγμιότυπα από την κάθε ομάδα. Για παράδειγμα, μπορεί κανείς να πει ότι ένα έργο, ένας υπάλληλος και ένα τμήμα, το σύνολο μάλλον των έργων, υπαλλήλων και τμήματων, θα μπορούσε στην ουσία να αποτελεί μια καινούρια ευρύτερη οντότητα, ένα καινούριο άθροισμα, και να πει ότι αυτό εδώ το άθροισμα οντοτήτων, αυτό το πακέτο οντοτήτων, αυτή την καινούρια οντότητα, την διευθύνει κάποιος διευθυντής. Θα μπορούσε αυτό λοιπόν να είναι μια εταιρεία, ξέρω εγώ, και αυτός να είναι ο διευθυντής της εταιρείας. Αυτή είναι η λογική. Αντί λοιπόν να πω ότι ο διευθυντής της εταιρείας είναι υπεύθυνος για τα έργα, διευθύνει τους υπαλλήλους, διευθύνει τα τμήματα, στην ουσία βάζω όλη αυτή την πληροφορία κάτω από, μέσα σε, μάλλον πιο σωστά, ένα σύνθετο αντικείμενο, μια σύνθετη οντότητα και λέω ότι ο διευθυντής διευθύνει αυτή τη σύνθετη οντότητα. Αυτή είναι η έννοια της συνάθρησης. Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, έχει νόημα να δούμε πώς μπορούμε να απεικονίσουμε όλη αυτή την πληροφορία. Τι εναλλακτικές έχουμε για να απεικονίσουμε αυτή την πληροφορία. Ας ξεκινήσουμε από αυτό εδώ το παράδειγμα. Στην περίπτωση αυτή, εσείς γνωρίζετε σύμφωνα με την απεικόνιση σε σχεσιακό μοντέλο για τον εργαζόμενο και το τμήμα τι θα κάνατε, έτσι όπως είναι δηλωμένες αυτές οι συσχετήσεις. Ποιους πίνακες θα φτιάχνατε, ποιες σχέσεις θα φτιάχνατε. Ξεχάστε τι υπάρχει από εδώ από κάτω. Έχετε τον εργαζόμενο και το τμήμα. Θα φτιάχνετε μια συσχέτιση. Ναι. Ωραία. Θα φτιάχνετε λοιπόν μια. Μάλλον όχι ωραία, να το δούμε. Θα φτιάχνετε σίγουρα λοιπόν μια σχέση εργαζόμενος, ένα πίνακα εργαζόμενος, μια σχέση τμήμα. Η πληθυκότητα ανάμεσά τους θα σας δηλώσει αν θα κάνετε καινούργια σχέση ή όχι. Αν χρειάζεται να κάνετε καινούργια σχέση ή όχι. Ή αν μπορείτε να το καλύψετε με ξένο κλειδί. Είναι ένα προς πολλά. Όταν η πληθυκότητα είναι ένα προς πολλά, ο λόγος πληθυκότητας είναι ένα προς πολλά, δεν χρειάζεται να φτιάξουμε καινούριο πίνακα. Δεν χρειάζεται να φτιάξουμε καινούργια σχέση. Μόνο στο πολλά προς πολλά. Για προσέξτε το λίγο αυτό, γιατί θα πρέπει να το ξεκαθαρίσετε. Λέει λοιπόν ότι ένας εργαζόμενος μπορεί να έχει ουσιαστικά όλα αυτά τα γνωρίσματα και επιπλέον αρκεί να έχει το κωδικό του τμήματος. Ένα ξένο κλειδί δηλαδή προς το τμήμα. Έχετε λοιπόν δύο σχέσεις. Τον εργαζόμενο και το τμήμα. Και τώρα η ερώτηση είναι η εξής. Ως προς αυτό εδώ, ως προς αυτή εδώ την εξειδίκευση, τι θα κάνετε με τους τεχνικούς και τους μηχανικούς, τι θα κάνετε δηλαδή με τη διαίρεση των εργαζομένων σε τεχνικούς και μηχανικούς. Θα φτιάξετε δύο καινούριους πίνακες τεχνικών και μηχανικών ή απλά θα προσθέσετε κάποια παραπάνω πληροφορία στον εργαζόμενο ώστε να μπορεί να σας καλύψει αυτή την πληροφορία. Ας πάω λίγο καλύτερα εδώ που ήταν πιο πλήρες το παράδειγμα και
όχι ότι αλλάζει κάτι γι' αυτό, αλλά να δούμε για τα υπόλοιπα. Τι κάνω λοιπόν σε αυτή την περίπτωση? Έχω κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι είναι τεχνικοί, κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι είναι μηχανικοί και κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι δεν είναι τίποτα από τα δύο. Σωστά? Άρα θα φτιάξω ξεχωριστό πίνακα, δεν θα φτιάξω ξεχωριστό πίνακα. Μπορώ να το καλύψω κάπως? Τι πιστεύετε ότι μπορείτε να κάνετε σε σχέση με αυτά που ξέρετε? Έχετε καμιά πρόταση, ναι? Μήπως μπορώ να φτιάξω δυναμικά ένα γνώρισμα το οποίο ανάλογα είναι τεχνικός ή μηχανικός να παίρνει τη βαθμό ή ειδικότητα? Ένας τρόπος θα ήταν αυτός. Αν βέβαια ο βαθμός είναι αριθμητικό και η ειδικότητα είναι, ξέρω εγώ, βαρκάρ, δεν έχεις κανένα λόγο να το κάνεις, να τα βάλεις όλα μαζί στο ίδιο γνώρισμα. Και επειδή μιλάμε για βάσεις, στην ουσία δεν έχεις κανένα λόγο να πεις ότι θα φτιάξω ένα γνώρισμα για να κρατήσω και τα δύο γνωρίσματα. Είσαι πολύ κοντά όμως αυτό. Θα μπορούσα λοιπόν να προσθέσω ένα ακόμα γνώρισμα βαθμός, το οποίο θα παίρνει τιμές μόνο για όσους είναι τεχνικοί, και ένα επιπλέον γνώρισμα ειδικότητα, το οποίο θα παίρνει τιμές μόνο για όσες εγγραφές είναι, για όσους εσωστά στιγμιότυπα είναι μηχανικοί. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα έχω ένα πίνακα των εργαζόμενων, ας πούμε ότι έχω 100 εργαζομένους, ένα πίνακα με 100 γραμμές, κάποιες από αυτές τις 100 γραμμές στη στήλη βαθμό θα έχουν τιμή και στη στήλη ειδικότητα θα έχουν άλλ, κάποιες άλλες θα έχουν τιμή στην ειδικότητα και ναλ στο βαθμό και κάποιες θα έχουν ναλ και στα δύο. Αυτός είναι ένας τρόπος. Θέλεις κάτι να πεις? Ναι. Ναι. Μπορείς να κάνεις οτιδήποτε άλλο θες, αλλά η ουσία είναι τελικά ίδια. Δηλαδή, αν τελικά θα βάλεις τον ίδιο πίνακα ένα γνώρισμα ή δύο γνωρίσματα, αυτό λες. Εντάξει, ας πάμε στην πιο άμπλη προσέγγιση ότι βάζω δύο γνωρίσματα και δέχομαι, αυτό είναι το σημαντικότερο, ότι κάποια θα είναι ένα άλλο από αυτά. Τώρα, αν θα το συνδυάσω με ένα γνώρισμα το οποίο με κάποιο τρόπο θα μου το εξειδικεύσει, ναι, αλλά το άμεσο, βλέποντας ότι εδώ έχω δύο γνωρίσματα, ένα σε κάθε εξειδίκευση, είναι να βάλω και τα δύο γνωρίσματα. Εντάξει, και να δέχομαι ένα άλλο τιμές. Ωραία. Κάποιοι εργαζόμενοι θα έχουν άλλ και στα δύο. Είναι αυτοί που ανήκουν εδώ, γιατί η εξειδίκευση δεν είναι ολική. Ωραία. Άλλη λύση γι' αυτό και θα κάνουμε αμέσως μετά, θα σταματήσουμε αμέσως μετά, αλλά άλλη λύση γι' αυτό ποια θα μπορούσε να είναι, έχετε άλλη πρόταση? Αν αποφάσισα να βάλω και εργαζόμενους και τεχνικούς και μηχανικούς, τρεις πίνακες δηλαδή, ξεχωριστούς, τότε αυτές οι 100 εγγραφές που είχα αρχικά στον πίνακα εργαζόμενο θα σπάζαν, δεν θα ήταν περισσότερες, θα μοιραζόντουσαν σε περισσότερους πίνακες. Έχω λοιπόν τον εργαζόμενο, έχω το μηχανικό και έχω και τον τεχνικό. Έστω λοιπόν ότι 5 είναι ανειδίκευτοι, οι 40 είναι μηχανικοί και οι 55 είναι τεχνικοί από τους 100. Κάπως έτσι θα ήταν οι εγγραφές μου μοιρασμένες. Θα είχα λοιπόν 5 εργαζόμενους, 40 και 55 τεχνικούς. Η ερώτηση είναι τώρα η εξής. Τι θα έχει ο μηχανικός σαν γνωρίσματα, τι θα έχει σαν στήλες? Θα έχει μόνο το βαθμό? Θα έχει όλα αυτά και το βαθμό? Όλα αυτά και το βαθμό, γιατί όλες αυτές είναι πληροφορίες που έχει κληρονομήσει. Άρα ο μηχανικός θα έχει όλα τα γνωρίσματα του εργαζόμενου συν το επιπλέον και τελικά 40 εγγραφές. Ο τεχνικός θα έχει τα γνωρίσματα του εργαζόμενου συν το επιπλέον και 55 εγγραφές. Και ο εργαζόμενος θα έχει τα δικά του και 5 εγγραφές. Οπότε θα έχω τρεις ουσιαστικά ανεξάρτητους πίνακες, ας το πούμε έτσι, οι οποίοι θα λειτουργούν ο καθένας ανεξάρτητα από τους υπολείπους. Κάθε ένας από αυτούς βέβαια θα έχει ξένο κλειδί στο τμήμα. Γιατί όπως πήρε ο εργαζόμενος τον κωδικό του τμήματος ως ξένο κλειδί, θα πρέπει και ο μηχανικός ή ο τεχνικός να πάρει το ξένο κλειδί από τον τεχνικό ή τον μηχανικό. Και κλείνουμε εδώ με μια τρίτη περίπτωση σε αυτό εδώ, που λέει ότι και γιατί να επαναλάβω όλα τα γνωρίσματα του εργαζόμενου στο μηχανικό ή όλα τα γνωρίσματα του εργαζόμενου στον τεχνικό και να μην βάλω για παράδειγμα εδώ στον τεχνικό μόνο το βαθμό και κάτι άλλο που θα με βοηθήσει να το συνδέσω με τον εργαζόμενο, στο μηχανικό την ειδικότητα και εδώ αντί να βάλω έναν εργαζόμενο να τους βάλω και τους 100. Άρα να βάλω όλα τα γενικά στοιχεία των εργαζομένων στον πίνακα εργαζόμενο. Τώρα για αυτούς που είναι μηχανικοί να βάλω την πληροφορία του βαθμού, συγγνώμη, της ειδικότητας. Για αυτούς που είναι τεχνικοί να βάλω την πληροφορία του βαθμού, απλά χρειάζομαι και κάτι για να μπορώ να πάρω την υπόλοιπη πληροφορία. Άρα χρειάζομαι στην ουσία ένα ξένο κλειδί. Ποιο θα μπορούσε να είναι εδώ το ξένο κλειδί που θα συμπλήρωνε ουσιαστικά
Ακριβώς. Το κλειδί. Αυτό λοιπόν μου δίνει όλη την πληροφορία που χρειάζομαι. Αν λοιπόν εγώ πάω και κοιτάξω εδώ πέρα, θα βρω 45, πόσες είχα γράψει πριν, 55 εγγραφές, που θα έχει το βαθμό και έναν αριθμό ταυτότητας, απλά θα πρέπει να πηγαίνω και εδώ να κοιτάζω την υπόλοιπη πληροφορία. Να δω ποιος είναι αυτός, τι όνομα έχει, σε ποιο τμήμα δουλεύει και ούτω καθεξής. Άρα εδώ θα έχω μόνο το ξένο κλειδί και το επιπλέον γνώρισμα, μόνο το ξένο κλειδί και το επιπλέον γνώρισμα και τις συγκεκριμένες 55 και 45 εγγραφές, 55 και 40 πόσες είχα βάλει εγγραφές, ενώ για τις υπόλοιπες πληροφορίες θα έχω 100 εγγραφές εδώ, αλλά μόνο με τις not now ουσιαστικά στήλες, με τις στήλες οι οποίες είναι υποχρεωτικές για τον εργαζόμενο, να το πούμε πιο σωστά. Εντάξει, ας σταματήσουμε εδώ και να δούμε αμέσως μετά και το υπόλοιπο. Λοιπόν, για καθίστε. Συνεχίζοντας λοιπόν, κάντε σχέση. Συνεχίζοντας λοιπόν την προηγούμενη λογική, αν πάμε εδώ τώρα, αν πάμε να απεικονίσουμε στο σχεσιακό μία αντίστοιχη λογική για τους έμισθους και τους ορομίσθιους, οι επιλογές που έχουμε πάλι είναι ίδιες. Είτε να φτιάξουμε παραπάνω γνωρίσματα στους εργαζόμενους, κάντε λίγο ησυχία. Είτε να φτιάξουμε λοιπόν παραπάνω γνωρίσματα στους εργαζόμενους, για παράδειγμα να προσθέσουμε στους εργαζόμενους μισθούς, κλιμάκια και να εξετάσουμε και αυτή εδώ τη συσχέτιση που έχει ο ορομίσθιος, δηλαδή να βάλουμε μισθό, κλιμάκιο και να δούμε εδώ τι βαθμό πληθυκότητας έχει και να βάλουμε και αντίστοιχο γνώρισμα. Είτε να πάμε με τη λογική του ότι θα έχουμε τρεις διαφορετικούς πίνακες. Τον εργαζόμενο, τους έμισθους εργαζόμενους και τους ορομίσθιους. Αν το κάνουμε αυτό, αν πάμε σε αυτή τη λογική, τότε, επειδή εδώ υπάρχει καθολική εξειδίκευση, όλοι δηλαδή οι εργαζόμενοι τελικά χωρίζονται σε έμισθους και ορομίσθιους, τότε στην ουσία δεν θα μας μείνει καμία εγγραφή, ας το πούμε έτσι, στον εργαζόμενο. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι πριν είδαμε τρεις τεχνικές. Η μία τεχνική που λέει ότι όλα μπαίνουν στον πίνακα εργαζόμενο και τελικά δεν φτιάχνουν επιπλέον πίνακες. Αυτό τι πρόβλημα θα έχει, αν το δούμε έτσι, τι ιδιαιτερότητες θα έχει. Ότι ο εργαζόμενος εκτός από όλα αυτά θα έχει και έξτρα στήλες, οι οποίες θα έχουν πολλά ναλ. Ανάλογα με το αν κάποιος είναι τεχνικός ή μηχανικός, αν είναι έμισθος ή ορομίσθος και πάει λέγοντας. Στη δεύτερη περίπτωση, που μπορώ να φτιάξω ένα πίνακα για τον εργαζόμενο και ένα πίνακα για κάθε ένα ζευγάρι πινάκων ή ένα σύνολο πινάκων για κάθε εξειδίκευση, η οποία θα επαναλαμβάνει όλες τις στήλες του εργαζόμενου και θα παίρνει τις συγκεκριμένες εγγραφές, έχω το εξής πρόβλημα. Ότι για κάποιους εργαζόμενους θα έχω, μάλλον στον πίνακα εργαζόμενο θα έχω μόνο τις εγγραφές αυτών που δεν είναι ούτε τεχνική ούτε μηχανική. Στον πίνακα τεχνικός θα έχω αυτά που είπαμε και πριν. Στον πίνακα μηχανικός πάλι όλα τα γνωρίσματα σύν το επιπλέον και κάποιες από τις εγγραφές. Αλλά όταν πάω να φτάσω εδώ και έρχομαι να αντιμετωπίσω το πού θα βάλω έναν έμισθο τεχνικό, για παράδειγμα, τότε θα έχω ένα πρόβλημα. Θα έχω κάποιους εργαζόμενους οι οποίοι έχουν τα βασικά τους γνωρίσματα, κάποιους άλλους οι οποίοι θα βρίσκονται σε άλλο πίνακα και κάποιους τρίτους που θα βρίσκονται σε ένα τρίτο πίνακα, στο μηχανικό. Και τότε για αυτούς θα πρέπει να αποφασίσω αν θα είναι έμισθοι, αν θα είναι ορομίσθοι, αν θα τους βάλω στη μία ή στην άλλη, στη μία ή στην άλλη σχέση. Οπότε η δεύτερη λύση, που δεν είναι αυτή τη στιγμή στον πίνακα γραμμένη, δεν είναι πολυβολική. Η λύση δηλαδή του να αντιγράφω όλη την πληροφορία εκεί που πρέπει. Δεν είναι βολική όταν έχω πολλαπλές εξειδικεύσεις, πολλές και διαφορετικές εξειδικεύσεις. Η τρίτη λύση, η λύση που δείξαμε εδώ, όλοι οι εργαζόμενοι και όσον αφορά το κομμάτι των εργαζομένων και των στοιχείων που έχει ένας εργαζόμενος, μένουν εδώ, μένουν στον πίνακα εργαζόμενοι, και όλες οι άλλες εξειδικεύσεις, μόνο με τα επιπλέον γνωρίσματα και το ξένο κλειδί, πηγαίνουν στους πίνακές τους, είναι εφικτό να υλοποιηθεί. Πάω εδώ λοιπόν και λέω, για κάθε μία εξειδίκευση, για παράδειγμα εδώ για τον έμισθο, θα έχω τον αριθμό ταυτότητας του εργαζομένου, που είναι ξένο κλειδί,
και θα δείχνει για τα υπόλοιπα στοιχεία του εργαζομένου. Θα έχω και το μισθό. Και έτσι έχω την παραπάνω πληροφορία. Αντίστοιχα για τον ορομίσθιο, θα έχω τον αριθμό ταυτότητας του εργαζομένου πάλι σαν ξένο κλειδί, θα έχω το κλιμάκιο και ανάλογα τώρα με το τι είναι αυτή η συσχέτιση, ας πούμε ότι η συσχέτιση αυτή είναι ένα προς πολλά, ότι ο ορομίσθιος δηλαδή έχει ένα ταμείο και το ταμείο ασφαλίζει πολλούς ορομίσθιους, αυτό σημαίνει ότι ο κωδικός του ταμείου θα πάει εδώ σαν ξένο κλειδί. Και έτσι στον ορομίσθιο, στον πίνακα ορομίσθιος, θα έχω κάποιους από τους 100 που είχα σαν εργαζόμενους, τους 60 ας πούμε που είναι ορομίσθιοι, θα τους έχω με τις τρεις στήλες τους και ξένο κλειδί τον αριθμό ταυτότητας που θα δείχνει στα υπόλοιπα στοιχεία τους. Τους υπόλοιπους 40 μέχρι το 100 θα τους έχω στον έμισθο, με ξένο κλειδί τον αριθμό ταυτότητας που θα δείχνει στα υπόλοιπα στοιχεία τους και θα έχω και τις παραπάνω πληροφορίες. Το ίδιο μπορώ να κάνω αντίστοιχα για τον διευθυντή και για τον προϊστάμενο. Θα φτιάξω ένα πίνακα διευθυντής που θα έχει το ξένο κλειδί του εργαζομένου και ό,τι άλλο χρειάζεται, ένα πίνακα προϊστάμενος που θα έχει το ξένο κλειδί του εργαζομένου και ό,τι άλλο χρειάζεται. Οπότε αυτός είναι ένας διαφορετικός τρόπος υλοποίησης σε σχεσιακό πλέον σχήμα αυτού του εκτεταμένου μοντέλου οντοτήτων συσχετήσεων. Παραπάνω σχέσεις για κάθε εξειδίκευση, οι οποίες θα κουβαλάνε ξένο κλειδί της οντότητας και τα επιπλέον γνωρίσματα και τις επιπλέον συσχετήσεις. Το πρόβλημα γενικότερα εδώ είναι το πώς θα κάνω αργότερα όταν έρθει η ώρα την ανάκτηση της πληροφορίας. Αν μου πει για παράδειγμα κάποιος, βρες μου τους ορομίσθιους, τα ονόματα των ορομίσθιων υπαλλήλων που έχουν κλιμάκιο Α. Για να απαντήσω αυτή την πληροφορία, να απαντήσω αυτή την ερώτηση, τα ονόματα των ορομίσθιων που έχουν κλιμάκιο Α, το κλιμάκιο το έχω σε αυτόν εδώ τον πίνακα, στον ορομίσθιο. Την πληροφορία για το όνομα του υπαλλήλου την έχω στον πίνακα εργαζόμενος. Άρα έχω δύο διαφορετικούς πίνακες. Και πρέπει να συνδυάσω πληροφορία από τη μία και από την άλλη μεριά. Ξέρω πώς μπορώ να συνδυάσω πληροφορία. Πώς. Με το ξένο κλειδί. Θα πάω δηλαδή και θα κοιτάζω ποιες γραμμές από τον έναν με βάση το ξένο κλειδί αντιστοιχούν στις γραμμές από τον άλλον. Άρα αφού βρω τους ορομίσθιους που έχουν κλιμάκιο Α, θα πηγαίνω στον αριθμό ταυτότητας, θα πηγαίνω μέσω του αριθμού ταυτότητας στον πίνακα εργαζόμενος και θα παίρνω τις υπόλοιπες πληροφορίες. Άρα στην ουσία θα χρειαστεί κάποια στιγμή να συνενώσω, να ενώσω όπως λέμε, τους δύο πίνακες, τον πίνακα ορομίσθιος και τον πίνακα εργαζόμενος. Αν η ερώτηση αργότερα μου πει φέρε μου τους ορομίσθιους διευθυντές που είναι και τεχνικοί και έχουν μπλα μπλα μπλα, τότε σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να συνενώσω περισσότερους πίνακες. Τον εργαζόμενο, με τον τεχνικό, με τον ορομίσθιο και τον διευθυντή. Θα ενώσω τέσσερις πίνακες μαζί. Το καλό που έχω σε αυτή την περίπτωση είναι ότι έχω πάντοτε ένα ξένο κλειδί για να κάνω αυτή την ένωση, για να κάνω αυτή την αντιστοίχηση και να βρω την υπόλοιπη πληροφορία. Οπότε με αυτόν τον τρόπο αποφεύγω το να έχω πολλές συνάλτιμες, αποφεύγω από το να έχω πολλά γνωρίσματα στον εργαζόμενο τα οποία δεν αφορούν αποκλειστικά όλους τους εργαζομένους, αλλά συνολικά μάλλον τους εργαζομένους, αλλά αποκλειστικά κάποιους από αυτούς, και έτσι μπορώ να υλοποιήσω το επεκταμένο μοντέλο. Αυτός είναι λοιπόν ο τρόπος με τον οποίο μπορεί κανείς, οι δύο τρόποι πλέον, οι δύο εναλλακτικές που έχει κανείς, για να απεικονίσει το εκτεταμένο μοντέλο, τις εξειδικεύσεις του εκτεταμένου μοντέλου των συσχετήσεων. Αν πάω στις κατηγορίες ή στους τύπους ένωσης, θα πρέπει να δω αντίστοιχα τι θα κάνω. Έχω λοιπόν ιδιώτες και εταιρείες. Έχω από τη μία μεριά ένα πίνακα, μία σχέση που έχει όλα τα γνωρίσματα των ιδιωτών. Έχω μια άλλη σχέση που έχει όλα τα γνωρίσματα των εταιρεών. Και ξαφνικά προκύπτει η ερώτηση ότι θέλω να βάλω κάπου την πληροφορία των ιδιοκτητών και το ποιος κατέχει ένα αυτοκίνητο. Άρα στον πίνακα με τα αυτοκίνητα θα έχω τον αριθμό κυκλοφορίας, θα έχω το μοντέλο, θα έχω την ημερομηνία αγοράς και κάπου δίπλα χρειάζομαι τον κωδικό του ιδιοκτήτη. Σωστά. Ο κωδικός του ιδιοκτήτη, η πληροφορία δηλαδή που θα το σχετίσει με αυτό ή με αυτό, τι θα είναι. Αν πάω να το απεικονίσω αυτό σε σχεσιακό μοντέλο. Το ξένο κλειδί λοιπόν, αν αυτή εδώ ήταν μια σχέση ένα προς πολλά, που λέγαμε ότι ένα αυτοκίνητο έχει μοναδικό ιδιοκτήτη, αλλά ένας ιδιοκτήτης μπορεί να έχει πολλά αυτοκίνητα. Το ξένο κλειδί καταρχήν που θα ήταν. Στον ιδιοκτήτη ή στο αυτοκίνητο θα μπαίνει ξένο κλειδί. Ναι. Στον ιδιοκτήτη. Αυτό τι σημαίνει δηλαδή, ότι στον ιδιοκτήτη θα είχες τι. Θα είχες ξένο κλειδί τον αριθμό κυκλοφορίας. Τον αριθμό κυκλοφορίας του αυτοκινήτου. Όχι, γιατί έτσι αν αυτός είχε πολλά αυτοκίνητα θα είχες λίστα από τέτοια πράγματα. Άρα δεν είναι σωστό να έχεις αυτό.
Το ένα προς νη εδώ πώς θα έμπαινε, γιατί δεν το έχουμε συμβολήσει. Το νη από ποια μεριά θα πάει και από ποια θα πάει το ένα. Για σκεφτείτε το λίγο. Το παράδειγμα είναι ρεαλιστικό. Το αυτοκίνητο έχει μοναδικό ιδιοκτήτη, προφανώς. Πού πάει το νη και πού πάει το ένα. Ναι. Ωραία. Ωραία. Το αυτοκίνητο λοιπόν έχει μοναδικό ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης μπορεί να έχει πολλά αυτοκίνητα. Άρα είναι ένα προς νη. Το ξένο κλειδί τώρα. Προς ποια μεριά θα πάει, πού θα εμφανιστεί. Αν ας πούμε εδώ υπήρχε ένας κωδικός ιδιοκτήτη σε μια ιδανική περίπτωση. Αυτό θα υπήρχε εδώ σαν ξένο κλειδί μετά στη σχέση αυτοκίνητο ή ο αριθμός κυκλοφορίας θα έμπαινε σαν ξένο κλειδί στον ιδιοκτήτη. Αυτή είναι η ερώτηση. Αυτό μόλις το απαντήσαμε το αν έχουμε ένα ως πολλά. Ωραία. Άρα λοιπόν στο αυτοκίνητο θα υπάρχει ο κωδικός ιδιοκτήτη. Εντάξει. Σε αυτή την περίπτωση η ερώτησή μου είναι η εξής. Πάω ένα βήμα πιο κάτω και λέω, ωραία. Ο κωδικός ιδιοκτήτη, τέλος πάντων το ID του ιδιοκτήτη γενικότερα, κάτι που τον ταυτοποιεί τον ιδιοκτήτη, θα πρέπει να μπει εδώ. Έλα όμως που ο ιδιοκτήτης αυτή τη στιγμή δεν έχει μοναδικό κωδικό. Άλλες φορές έχει τον αριθμό ταυτότητας και άλλες φορές έχει το αφημί. Τι κάνω σε αυτή την περίπτωση. Ναι. Ωραία. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι στον πίνακα αυτοκίνητο, όταν έρθει η ώρα να φτιάξεις, θα βάλεις αριθμό κυκλοφορίας, μοντέλο, ημερομηνία αγοράς και δύο πεδία. Τον αριθμό ταυτότητας και το αφημί. Ξένα κλειδιά είναι. Δεν έχουν κανένα πρόβλημα να υπάρχουν. Μπορούν να έχουν άλλ. Όταν λοιπόν ο ιδιοκτήτης ενός αυτοκινήτου είναι ιδιώτης, η στήλη αυτή, η έξτρα στήλη που θα λέγεται αριθμός ταυτότητας ιδιοκτήτη, θα έχει τιμή. Και η δίπλα στήλη που θα λέει αφημί ιδιοκτήτη, ας πούμε, αφημί εταιρείας ιδιοκτησίας, θα είναι null. Όταν από κάτω για κάποια άλλη κατοχή αυτοκινήτου υπάρχουν τα στοιχεία και χρειαζόμαστε να βάλουμε τα στοιχεία της εταιρείας, το ξένο κλειδί της εταιρείας που κατέχει το αυτοκίνητο, τότε το αφημί θα υπάρχει και θα έχει τιμή. Η δίπλα στήλη, η προηγούμενη μάλλον στήλη που θα είναι ο αριθμός ταυτότητας, θα έχει null. Εντάξει. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο στην ουσία, μέσω του union αυτό εδώ, έχουμε δύο γνωρίσματα τα οποία είναι ξένα κλειδιά. Κανένα από τα δύο βέβαια δεν είναι κλειδί σε αυτή τη σχέση. Γιατί περιέχουν εν άλλ τιμές. Μπορεί να περιέχουν εν άλλ τιμές. Ναι. Συμφέρει να χωρίσουμε το αυτοκίνητο σε γιοταχή και εταιρικό. Θα μπορούσες, απλά στην ουσία θα κουβαλούσες όλη αυτή την πληροφορία. Ή αν είχες ανάγκη για το πρόβλημά σου θα το έκανες. Αλλιώς για ποιο λόγο να το κάνεις. Μόνο για το κλειδί. Τότε σε αυτή την περίπτωση είναι σαν να λες ότι μια εταιρεία κατέχει εταιρικό αυτοκίνητο και ένας ιδιώτης κατέχει, άρα στην ουσία να σπάσεις αυτή την πληροφορία σε ένα απλό μοντέλο οντοτήτων συσχετήσεων. Αυτό θα έκανες στην ουσία. Το απλό μοντέλο οντοτήτων συσχετήσεων, αν σου έλεγα δηλαδή το ίδιο πρόβλημα πριν από μια εβδομάδα, θα μου έλεγες, ωραία, η εταιρεία έχει εταιρικά αυτοκίνητα, ο ιδιώτης έχει γεωταχή. Άρα έχω δύο διαφορετικές συσχετήσεις μεταξύ δύο διαφορετικών τύπων οντοτήτων. Τεσσάρων ουσιαστικά. Το σημαντικό είναι ότι με τον τρόπο να κρατάμε και τα δύο κλειδιά θα χρειαστούμε διπλό δύο θέσεις, δύο γνωρίσματα. Χρειάζεσαι παραπάνω τιμές ουσιαστικά. Ναι, ενώ αν χωρίζαμε εκεί, σε εκείνο το σημείο, το αυτοκίνητο σε ιδιωτικό και σε επαγγελματικό. Ωραία. Άρα σε επίπεδο υλοποίησης συζητάς. Ναι. Ωραία. Σε επίπεδο υλοποίησης τα προβλήματα είναι αντίστοιχα, οι λύσεις μάλλον στο πρόβλημα είναι αντίστοιχες με αυτές που συζητήσαμε πριν. Η μία λύση είναι αυτό που είπαμε μόλις. Ότι θα κρατήσω στα αυτοκίνητα και θα βάλω δύο στήλες με κάποιες να έχουν αρκετά ανάλ. Είτε η μία είτε η άλλη, ανάλογα με την εγγραφή, να έχουν αρκετά ανάλ. Η άλλη λύση είναι αυτό που είπε ο συμφοιτητής σας. Να κρατήσω ουσιαστικά τα στοιχεία του αυτοκινήτου γενικότερα και να υπάρχουν δύο πίνακες ουσιαστικά. Ένας πίνακας που θα λέγεται εταιρικά αυτοκίνητα και ένας άλλος πίνακας που θα λέγεται ιδιωτικά αυτοκίνητα. Η στήλη, το ξένο κλειδί ιδιοκτήτης, γιοταχή ή αριθμός ιδιοκτήτη, αριθμός ταυτότητας ιδιοκτήτη θα πηγαίνει στα γιοταχή αυτοκίνητα, το αφημί εταιρείας θα πηγαίνει στα εταιρικά αυτοκίνητα. Οπότε αυτή είναι η εναλλακτική υλοποίηση. Η οποία τι κάνει όμως, εκεί που είχα ξέρω εγώ 100 αυτοκίνητα, πλέον θα έχω μοιράσει τα εταιρικά από εδώ, τα υπόλοιπα από εκεί. Εντάξει. Άρα στην ουσία μοιράζω τα στιγμιότυπα σε δύο διαφορετικές οντότητες. Σε δύο διαφορετικές σχέσεις μάλλον, πιο σωστά. Εντάξει. Και πάλι εδώ είναι θέμα του αν η συνένωση είναι ολική ή μερική. Δηλαδή αν έχω ιδιοκτήτες, τελικά στους ιδιοκτήτες εντάσσονται όλοι αυτοί ή όχι.
Αντίστοιχα τώρα για τη συνάθρηση και να κλείσουμε με αυτό το παράδειγμα, τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Εδώ ίσως τα δύο παραδείγματα, αν τα δει κάποιος έτσι με μια πολύ γρήγορη ματιά, μπορεί να μην είναι και απόλυτα ισοδύναμα, να μην αναπαριστούν τα ίδια πράγματα. Εδώ έχω μια πληροφορία ότι ένας διευθυντής κάνει τα πάντα, διευθύνει έργα, υπαλλήλους, τμήματα, και από την άλλη μεριά έχω μια λίγο διαφορετική πληροφορία που λέει ότι ένας διευθυντής διευθύνει ένα σύνθετο πράγμα, μια σύνθετη πληροφορία που θα μπορούσε να είναι η εταιρεία, ας πούμε, τελικά. Δηλαδή όλο αυτό να είναι μια εταιρεία. Αυτό δεξιά, πώς θα το απεικονίζατε? Ξεχάστε το έξω από το κουτί και δείτε το μέσα στο κουτί. Αυτό που λέει ότι ένα έργο, ένα τμήμα και ένας υπάλληλος τελικά συνδέονται με μια τριαδική συσχέτιση, εργάζεται. Έχετε μιλήσει, έχουμε μιλήσει ήδη για συσχετήσεις βαθμού μεγαλύτερο του 2 και έχουμε πει πως υλοποιείται αυτό στο σχεσιακό. Είναι το τελευταίο βήμα ουσιαστικά στη διαδικασία απεικόνησης. Τι κάνω λοιπόν σε αυτή? Έχω τον κωδικό υπαλλήλου, έχω τον κωδικό έργο, έχω τον κωδικό τμήματος και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Έχω τρεις σχέσεις δηλαδή, τμήμα υπάλληλος έργο. Τι άλλο χρειάζομαι? Σε επίπεδο υλοποίησης τώρα, χρειάζομαι άλλο πίνακα ή όχι? Χρειάζομαι ένα καινούργιο πίνακα. Πιο απλά, μια καινούργια σχέση. Η σχέση αυτή θα είναι η σχέση εργάζεται. Αυτή η σχέση τι γνωρίσματα θα έχει? Τι στήλες θα έχει δηλαδή ο πίνακάς σας? Θα έχει το κλειδί του έργου, του υπαλλήλου και του... Ακριβώς. Θα έχει λοιπόν τα τρία πρωτεύοντα κλειδιά, θα τα έχει δανειστεί ουσιαστικά ως ξένα κλειδιά. Ωραία, ο συνδυασμός τους θα είναι πρωτεύον κλειδί για αυτή τη σχέση. Το καθένα από αυτά θα είναι ξένο κλειδί στις αντίστοιχες οντότητες. Ωραία. Πώς θα απεικονίσω αυτή την πληροφορία? Ότι ένας διευθυντής διευθύνει τελικά μία τέτοια σύνδεση. Με ποιο θα συσχετήσω ουσιαστικά το διευθυντή? Πού θα πάρω ξένα κλειδιά και με ποιον από αυτούς εδώ τους πίνακες? Με κάποιον από τους τρεις ή με τον πίνακα εργάζεται? Με κάποιον από τους τρεις ή με τον άλλο? Και με τους τέσσερις τελικά? Ή με τους τρεις ή με τον ένα. Ωραία. Ωραία. Ναι. Ωραία. Ωραία. Άρα ας ξεκινήσουμε στην αρχή με το ένα για να δούμε τι γίνεται. Λέμε λοιπόν ότι θα μπορούσα στη σχέση εργάζεται να έχω δίπλα το ποιος είναι ο διευθυντής που επιβλέπει ουσιαστικά αυτή τη συνεργασία. Άρα να υπάρχει μία στήλη ακόμα στη σχέση εργάζεται, εκτός από τα τρία ξένα κλειδιά, η οποία σχέση, η επιπλέον σχέση, θα είναι ο κωδικός διευθυντή. Το οποίος δηλαδή είναι ο διευθυντής αυτής της τριπλής συνεργασίας. Η άλλη λύση ποια θα ήταν? Να πάω να κάνω αυτό εδώ ουσιαστικά, αυτό μου λέτε. Δηλαδή να πω ότι ο διευθυντής μπαίνει ξένο κλειδί στον υπάλληλο, ο διευθυντής μπαίνει ξένο κλειδί στο τμήμα και ο διευθυντής μπαίνει ξένο κλειδί στο έργο. Οπότε έχω μία στήλη σε κάθε έναν από τους πίνακες. Δεν χρειάζεται να κάνω και τα δύο, χρειάζεται να κάνω ένα από τα δύο. Οπότε αν κάποιος μου πει βρες μου ποιος είναι ο διευθυντής ενός συγκεκριμένου τμήματος, τότε εγώ θα μπορούσα να πάω μέσα από αυτή εδώ την απεικόνηση και να βρω αυτός ο διευθυντής, μάλλον να βρω σε αυτή εδώ τη σχέση εργάζεται τις γραμμές, τις πλειάδες οι οποίες έχουν ένα συγκεκριμένο κωδικό τμήματος και να δω σε αυτές αν είναι μοναδικό το ID του διευθυντή. Εντάξει. Ωραία. Να περάσουμε τώρα να δούμε, να μπούμε μάλλον, σε ένα καινούριο κομμάτι της θεωρίας που έχει να κάνει με το περισσότερο με το σχεσιακό μοντέλο, με το κομμάτι της υλοποίησης. Όταν εμείς σχεδιάζουμε τη βάση δεδομένων μέχρι αυτά που έχουμε δει μέχρι τώρα, μας ενδιαφέρει να ορίσουμε το πού θα αποθηκεύονται τα δεδομένα μας. Άρα να φτιάξουμε τους πίνακες και στη συνέχεια να αρχίσουμε να εισάγουμε τα δεδομένα. Όταν όμως η βάση δεδομένων γεμίσει ή τέλος πάντων στη βάση δεδομένων μας μπουν κάποια δεδομένα, η αμέσως επόμενη ανάγκη που μας έρχεται και ο σκοπός για τον οποίο φτιάξαμε τη βάση δεδομένων είναι να κάνουμε ερωτήσεις. Για να κάνω λοιπόν ερωτήσεις, χρειάζομαι στην ουσία, πέρα από κάποια γλώσσα ερωτήσεων, χρειάζομαι και έναν τρόπο για να τις οργανώσω αυτές τις ερωτήσεις. Για να πάρω τις απαντήσεις μου και να τις χειριστώ. Ή για να σκεφτώ πώς από το σχεσιακό μοντέλο, από τους πίνακες, θα μπορέσω να απομονώσω την πληροφορία που θέλω για να απαντήσω την ερώτηση του χρήστη.
Όταν λοιπόν μου δώσει ένας χρήστης μια ερώτηση σε φυσική γλώσσα, μου πει φέρε μου τους κωδικούς των τμήματων στους οποίους είναι διευθυντής ο Χ, εγώ χρειάζομαι με κάποιο τρόπο να προσδιορίσω πρώτον ποιο είναι το αποτέλεσμα, δηλαδή να του πω ότι τελικά εγώ θέλω να βρω κωδικούς τμήματων, άρα θα μου φέρεις μια λίστα με απαντήσεις, μια στήλη αποτελεσμάτων. Και επίσης χρειάζομαι να περιγράψω πώς θα εντοπίσει κανείς μέσα στο σχήμα της βάσης, μέσα στους διάφορους πίνακες που υπάρχουν στη βάση, την πληροφορία που θέλει. Άρα θέλω να του πω ότι θα πας στη στήλη διευθυντής και θα απομονώσεις το ID του διευθυντή, το όνομα του διευθυντή, και αυτό θα το χρησιμοποιήσεις για να φιλτράρεις τους διευθυντές και να κρατήσεις μόνο αυτό που θες. Θα πας στη στήλη με τα τμήματα και θα πας να απομονώσεις εκεί την πληροφορία του ονόματος του τμήματος, γιατί αυτή θες να την επιστρέψεις σαν απάντηση. Και θα πας και να δεις και πώς συνδέεται το τμήμα με το διευθυντή, για να μπορέσεις να κάνεις αυτή την αντιστοίχηση, να βρεις ποιος είναι διευθυντής που. Χρειάζομαι λοιπόν δύο τρόπους σκέψης και περιγραφής ουσιαστικά, δύο γλώσσες περιγραφής, για το πώς θα βρω το τελικό αποτέλεσμα, αλλά και για το ποιο θα είναι τελικά το τελικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχουν προσδιοριστεί δύο τεχνικές, δύο σύνολα τέλος πάντων εντολών και πράξεων. Το πρώτο ονομάζεται σχεσιακή άλγεβρα και στην ουσία λύνει το πρόβλημα του να περιγράψω πώς θα υπολογίσει κανείς το αποτέλεσμα μιας ερώτησης του χρήστη, πώς θα υλοποιηθεί ουσιαστικά η έβρεση της σωστής απάντησης. Και ο σχεσιακός λογισμός, ο οποίος προσπαθεί στην ουσία να περιγράψει ποιο θα είναι το αποτέλεσμα μιας ερώτησης. Ποιες στήλες δηλαδή θα έρθουν τελικά σαν απάντηση στο χρήστη. Ποιες στήλες και με ποια σειρά. Μας ενδιαφέρει λοιπόν στη σχεσιακή άλγεβρα όχι το κομμάτι της εισαγωγής των δεδομένων ή της τροποποίησης των δεδομένων, αλλά μας ενδιαφέρει το κομμάτι της ανάκτησης των δεδομένων. Και όταν μιλάμε για άλγεβρα, στην ουσία χρειαζόμαστε μια σειρά από πράξεις, μια σειρά από τελεστές πιο σωστά, οι οποίοι θα παίρνουν κάποιες παραμέτρους, κάποιες εισόδους, κάποια έντελα όπως ονομάζονται, και θα μου δίνουν ένα αποτέλεσμα. Θα παίρνουν κάτι σαν είσοδο και θα μου δίνουν κάτι σαν αποτέλεσμα, σαν έξοδο. Ο συνδυασμός πολλαπλών τέτοιων βημάτων, πολλαπλών τέτοιων πράξεων, θα μου προσδιορίζει τελικά το αποτέλεσμά μου. Άρα χρειάζομαι, για παράδειγμα, μια πράξη συνδυασμού πινάκων. Χρειάζομαι μια πράξη που από ένα πίνακα θα κόβει συγκεκριμένες στήλες. Ή μια άλλη πράξη που από ένα πίνακα θα κόβει συγκεκριμένες γραμμές και θα επιστρέψει στο χρήστη. Έχω λοιπόν μια σειρά από τέτοιες εναλλακτικές στη θεωρία μου. Η σχεσιακή άλγεβρα και η σχεσιακή λογική που ανέφερα πριν στην ουσία έχουν μια θεωρητική βάση και είναι δύο, αν θέλετε, από τις υλοποιήσεις τις οποίες μπορεί κανείς να βρει και να χρησιμοποιήσει. Και ο σκοπός τους είναι πιο πολύ περιγραφικός και όχι τόσο κοντά στην υλοποίηση. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή τελικά να πάρω μια έκφραση σε σχεσιακή άλγεβρα και να μπορέσω να την τρέξω σε ένα πρόγραμμα και να μου βγάλει απαντήσεις. Αλλά τη χρειάζομαι για να μπορώ να επικοινωνήσω ουσιαστικά με αυτούς που θα φτιάξουν το πρόγραμμα. Είναι στην ουσία, αν έλεγε κανείς, αν ήθελε να συγκρίνει κανείς, να δει το ανάλογο στις γλώσσες προγραμματισμού, ήταν σαν να είναι ο αλγόριθμος, η γλώσσα για να γράψω τον αλγόριθμο και όχι η γλώσσα για να γράψω το πρόγραμμα. Εντάξει, η σχεσιακή άλγεβρα λοιπόν θα περιγράψει τα λογικά βήματα, τις πράξεις που πρέπει να κάνω για να φτάσω στο αποτέλεσμα και όχι το πώς θα το κάνω αυτό με εντολές ή με κάποια γλώσσα προγραμματισμού. Η σχεσιακή άλγεβρα λοιπόν έχει ένα σύνολο από τέτοιες πράξεις, από τελεστές, τις λέμε πράξεις, οι οποίες, όπως είπα και πριν, παίρνουν κάποια είσοδο και βγάζουν κάτι στην έξοδο. Αυτό που παίρνουν σαν είσοδο δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο από αυτό που έχω στα χέρια μου. Στα χέρια μου τι έχω στο σχεσιακό μοντέλο? Πίνακες. Άρα οι πράξεις της σχεσιακής άλγεβρας πρέπει να παίρνουν πίνακες. Πρέπει να παίρνουν δύο πίνακες και να βγάζουν ένα τρίτο πίνακα. Πρέπει να παίρνουν ένα πίνακα και να φέρνουν έναν υποπίνακα αυτού. Να κόβουν δηλαδή κάποιες γραμμές του ή κάποιες στήλες του. Αυτή λοιπόν η λογική ορίζει ουσιαστικά ένα σύνολο τέτοιο. Με αυτή τη λογική μάλλον ορίζω ένα σύνολο από τέτοιες πράξεις, οι οποίες με βοηθάνε τελικά να περιγράψω τη λύση σε μια συγκεκριμένη ερώτηση. Τον τρόπο δηλαδή που θα απαντήσω σε μια συγκεκριμένη ερώτηση. Δεύτερο λοιπόν βασικό χαρακτηριστικό είναι ότι πρέπει να συνδυάσω τέτοιες πράξεις. Δεν αρκεί για να απαντήσω μια ερώτηση να κάνω μία πράξη μόνο. Στις πολύ απλές ερωτήσεις βέβαια ένας τελεστής μπορεί και να αρκεί. Στις πιο σύνθετες ερωτήσεις μπορεί να πρέπει να συνδυάσω
περισσότερους από έναν τελεστές. Στην ίδια λογική που έχω και πράξεις, ξέρω εγώ, με αριθμούς, αριθμητικές πράξεις. Πολλαπλασιάζω, διαιρώ, αφαιρώ και ούτω καθεξής, για να φτάσω στο τελικό αποτέλεσμα. Το ίδιο πράγμα κάνω και εκεί. Απλά τώρα εδώ δεν προσθέτω αφαιρώ, διαιρώ αριθμούς, αλλά κάνω πράξεις σε πίνακες. Εντάξει, σε πίνακες άλγεβρας και όχι σε πίνακες, συγγνώμη, σε πίνακες του σχεσιακού μοντέλου και όχι σε πίνακες που ξέρετε από την άλγεβρα. Οι κατηγορίες τώρα τελεστών, οι κατηγορίες πράξεων που έχω, μπορεί να είναι δύο. Χωρίζονται τέλος πάντων σε δύο βασικές ομάδες. Το ένα είναι πράξεις οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως με τους πίνακες, η πράξη της προβολής, η πράξη της επιλογής, η πράξη της συνένωσης και η πράξη της μεσονομασίας είναι οι πιο δημοφιλείς, πιο γνωστές και πιο εύκολες για να τις περιγράψει κανείς από αυτές. Όχι ότι υπάρχουν και πολύ περισσότερες, θα τις δούμε στην πορεία. Και υπάρχουν στην ουσία αυτές εδώ οι πράξεις παίρνουν πίνακες και δίνουν στην έξοδο πίνακες και αντιμετωπίζουν στην ουσία τελικά τον κάθε πίνακα σαν ένα σύνολο από εγγραφές ή ένα σύνολο από γνωρίσματα. Και υπάρχουν και οι κλασικές πράξεις που έχουν έρθει από τη θεωρία συνόλων, η ένωση, η τομή και η διαφορά, η οποία τι κάνουν, βλέπουν τον κάθε πίνακα σαν ένα σετάκι, σαν ένα σύνολο από πλειάδες, από γραμμές. Οπότε μπορούν να πάρουν δύο πίνακες, τους οποίους τους βλέπουν σαν σύνολο αποτελεσμάτων, σαν σύνολο γραμμών, και να τους ενώσουν. Ή να πάρουν δύο πίνακες και να κάνουν την τομή τους, να τους τμήσουν. Σε αυτή την περίπτωση να κρατήσουν τις κοινές γραμμές, αυτές που υπάρχουν και στον ένα πίνακα και στον άλλον. Ή να κάνουν τη διαφορά, να κρατήσουν τις γραμμές του ενός πίνακα που δεν υπάρχουν στον άλλο πίνακα. Μπορείτε λοιπόν από τώρα να έχετε στο μυαλό σας ένα παράδειγμα για να προχωράτε, αλλά θα δούμε έτσι κι αλλιώς και αρκετά παραδείγματα στην πορεία. Έχετε τους υπαλλήλους και τις εταιρείες. Ωραία. Η πράξη της ένωσης πώς θα μπορούσε να οριστεί. Έχω κάποιους υπαλλήλους που τους έχω προσδιορίσει με ένα κριτήριο, η μηχανική ας πούμε, και έχω και κάποιους άλλους υπαλλήλους που τους έχω προσδιορίσει με ένα άλλο κριτήριο. Οι υπάλληλοι του τμήματος 5. Αυτά είναι δύο σύνολα. Δύο σύνολα από υπαλλήλους. Άρα και τα δύο σύνολα έχουν ίδια γνωρίσματα, γιατί είναι υπάλληλοι και στη μία, υπάλληλοι και στην άλλη, όλα τα χαρακτηριστικά του υπαλλήλου δηλαδή, αλλά διαφέρουν. Κάποιοι είναι μηχανικοί, κάποιοι είναι υπάλληλοι του τμήματος 10, κάποιοι είναι και στα δύο, άρα κάποιοι θα εμφανίζονται και στα δύο σύνολα, κάποιοι δεν θα εμφανίζονται και στα δύο σύνολα. Η ένωση των δύο συνόλων τι θα μου δώσει. Θα μου δώσει αυτούς που είναι είτε μηχανικοί, είτε δουλεύουν στο τμήμα 10. Άρα θα βάλω στο ίδιο τσουβάλι ίδια πράγματα. Όταν λέμε ίδια πράγματα, πλειάδες που έχουν ακριβώς την ίδια δομή. Δεν μπορώ να βάλω μαζί υπαλλήλους και τμήματα, δεν θα γίνει, δεν κολλάει. Εντάξει, θα βάλω όμως υπαλλήλους που τους επέλεξα με έναν τρόπο και υπαλλήλους που τους επέλεξα με έναν άλλο τρόπο. Αντίστοιχα η τομή, αντίστοιχα η διαφορά. Αν πάω να κάνω την τομή των υπαλλήλων των μηχανικών και την τομή των υπαλλήλων του τμήματος 10, τι θα πάρω τελικά σαν αποτέλεσμα. Θα πάρω, ναι, αλλά θα πάρω τους μηχανικούς του τμήματος 10 ουσιαστικά. Δηλαδή η πράξη της τομής θα μου δώσει σαν αποτέλεσμα κάποιους που έχουν τις ιδιότητες του ενός συνόλου, γι' αυτό και μπήκαν στο πρώτο σύνολο, αλλά μαζί και του δεύτερου συνόλου, γι' αυτό και μπήκαν και στα δύο σύνολα, μπήκαν και στο δεύτερο σύνολο. Αυτοί που είναι μόνο μηχανικοί αλλά δεν δουλεύουν στο 10 ή αυτοί που είναι μόνο στο 10 αλλά δεν είναι μηχανικοί, θα κοπούν τελικά από την τομή. Δεν θα εμφανιστούν στο τελικό αποτέλεσμα. Θα υπάρχουν στο ένα από τα δύο σύνολα, άρα δεν θα υπάρχουν στο αποτέλεσμα της τομής. Okay. Άρα οι πράξεις συνόλων εμφανίζονται, εφαρμόζονται μάλλον σε ομοειδή σύνολα, σε σύνολα δηλαδή ίδιου πίνακα, ας το πούμε έτσι, ή τέλος πάντων ίδιου συνόλου γνωρισμάτων και τύπου γνωρισμάτων, και το αποτέλεσμά τους είναι πάλι ίδιου τύπου στιγμιότυπα, ίδιου τύπου γραμμές από το συγκεκριμένο πίνακα. Για τις πράξεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τις βάσεις δεδομένων, η πράξη της προβολής, για παράδειγμα, είναι το πώς μπορώ να επιλέξω κάποιες στήλες από μια συγκεκριμένη σχέση, κάποια γνωρίσματα από μια συγκεκριμένη σχέση, να εμφανίσω το όνομα και το τμήμα του υπαλλήλου. Η πράξη της επιλογής είναι πώς μπορώ να απομονώσω κάποιες γραμμές από τη σχέση, να επιλέξω δηλαδή κάποιους συγκεκριμένους υπαλλήλους από το σύνολο των υπαλλήλων. Πάμε λοιπόν να δούμε την πράξη της επιλογής, που είναι και η πιο συνηθισμένη, και θα δούμε στην πορεία, και θα το δούμε και στο εργαστήριο, ότι όλες αυτές οι πράξεις με τον έναν ή τον άλλο τρόπο αποτυπώνονται τελικά και στην SQL. Αποτυπώνονται δηλαδή τελικά και σε μια γλώσσα υλοποίησης, σε μια γλώσσα με την οποία γράφουμε ερωτήσεις προς τη βάση δεδομένων. Προσέξτε λοιπόν
τα συγκεκριμένα παραδείγματα και τις συγκεκριμένες διατυπώσεις, το συγκεκριμένο τρόπο με τον οποίο γράφουμε τις πράξεις. Η πράξη λοιπόν της επιλογής είναι μια πράξη που εφαρμόζεται πάνω σε ένα πίνακα. Υπάρχουν, όπως είπαμε πριν, πράξεις που εφαρμόζονται σε περισσότερους από έναν, σε δύο ή και περισσότερους, πράξεις που εφαρμόζονται σε ένα πίνακα. Η πράξη της επιλογής είναι μια τέτοια πράξη. Εφαρμόζεται σε μία σχέση, την οποία τη γράφω μέσα σε παρένθεση, και μου επιστρέφουν ένα πίνακα πάλι. Πώς επιστρέφουν τώρα από αυτόν τον αρχικό πίνακα, πώς επεξεργάζω αυτόν τον αρχικό πίνακα? Κρατάνε από τον πίνακα αυτό, από τη σχέση αυτή, τις πλειάδες, οι οποίες ικανοποιούν αυτή εδώ τη συνθήκη επιλογής. Παράδειγμα λοιπόν μιας συνθήκης, μιας πράξης επιλογής, θα μπορούσε να είναι: βρες μου τους υπαλλήλους που έχουν μισθό πάνω από 1.000 ευρώ. Το γράμμα σίγμα, το ελληνικό, χρησιμοποιείται για να συμβολήσουμε διεθνώς την πράξη της επιλογής. Εδώ θα μπει η συνθήκη, άρα ο μισθός μεγαλύτερο του 1.000, και μέσα εδώ θα μπει η σχέση. Σε ποιο πίνακα εφαρμόζεται αυτή η πράξη? Στον employees. Άρα θα είναι σίγμα, salary μεγαλύτερο του 1.000, του employees. Η συνθήκη επιλογής μπορεί να είναι τόσο απλή, γνώρισμα, σύγκριση ή τιμή, ή μπορεί να είναι και πιο σύνθετη. Να έχει μία συνθήκη AND, μία δεύτερη συνθήκη. Μία συνθήκη OR, μία δεύτερη συνθήκη και ούτω καθεξής. Ή την άρνηση κάποιας συνθήκης, την αντιστροφή ουσιαστικά μιας συνθήκης. Φέρε μου τις εγγραφές που δεν ικανοποιούν την τάδε ισότητα ή την τάδε ανισότητα. Οπότε, αν μία εγγραφή τη βρει και ικανοποιεί, την πετάει. Αν δεν ικανοποιεί, την επιστρέφει. Και στην ουσία η πράξη της επιλογής κρατάει από ένα σύνολο πλειάδων, που είναι η αρχική σχέση, ένα υποσύνολο. Ό,τι ικανοποιεί την επιλογή. Σε επίπεδο γνωρισμάτων, το τελικό αποτέλεσμα έχει ακριβώς τα ίδια γνωρίσματα που είχε και το αρχικό. Αν εδώ λοιπόν δώσω employees, το αποτέλεσμα της επιλογής θα είναι πάλι employees. Αν εδώ δώσω ένα κομμάτι των employees, δώσω, ξέρω εγώ, μόνο μια σχέση η οποία έχει το όνομα και το επώνυμο των employees, θα πάρω πάλι πίσω λιγότερους, αλλά πάλι το όνομα και το επώνυμο. Εντάξει. Σε επίπεδο λοιπόν γνωρισμάτων δεν αλλάζει κάτι. Σε επίπεδο εγγραφών, σε επίπεδο πλειάδων, έχουμε υποσύνολο των αρχικών πλειάδων. Εντάξει, μέχρι εδώ. Φιλτράρισμα είναι το selection. Κόβω, κρατάω τις γραμμές που ενδιαφέρουν. Επιλογή λοιπόν η selection. Το ελληνικό γράμμα σίγμα για το σύμβολο, σε παρένθεση το όνομα της σχέσης και κάτω αριστερά η συνθήκη της επιλογής. Ένα παράδειγμα λίγο διαφορετικό από αυτά που έχουμε δει ως τώρα, χωρίς να είναι δεσμευτικό. Μπορείτε να κάνετε το ίδιο και σε οποιοδήποτε άλλο παράδειγμα έχετε δει. Έχω λοιπόν ταινίες, τοπιούς και ποιος παίζει σε ποια ταινία. Δεν μπαίνω σε όλη τη διαδικασία, μένω μόνο στη μία σχέση για την απλότητα του παραδείγματος. Έχω λοιπόν τους τίτλους των ταινιών. Έχω για κάθε ταινία τον τίτλο της και το έτος της, που μαζί είναι κλειδί για την ταινία. Έχω τη διάρκεια και έχω και το είδος της ταινίας. Μια ερώτηση λοιπόν θα μπορούσε να λέει: φέρε μου τις ταινίες που γυρίστηκαν μετά το 2000. Ποια θα μπορούσε να είναι η πράξη της σχεσιακής άλγεβρας που θα απαντάει ουσιαστικά σε αυτή την ερώτηση? Είναι ένα selection, θα πρέπει να βάλω τη συνθήκη και θα πρέπει να βάλω εδώ και τη σχέση. Ναι. Ναι, άρα εδώ θα πρέπει να βάλω έτος μεγαλύτερο του 2000 και εδώ σε ποια σχέση θα εφαρμοστεί αυτό? Θα εφαρμοστεί στην ταινία. Με την ίδια λογική λοιπόν μπορώ να απαντήσω σε πολύ περισσότερες ερωτήσεις και σε πολύ πιο σύνθετες ερωτήσεις. Βρες μου τις ταινίες με διάρκεια μεγαλύτερη των 2 ωρών που γυρίστηκαν μετά το 1970. Οπότε το αντίστοιχο selection θα είναι μια επιλογή με συνθήκες αυτές τις δύο, έτος μετά το 1970 and διάρκεια μετά το 120, πάνω από 120 συγγνώμη λεπτά, στην ταινία. Θα μου πείτε και ποιος ο λόγος να χρησιμοποιήσω σχεσιακή άλγεβρα. Η απάντηση είναι καταρχήν γιατί με τη σχεσιακή άλγεβρα συμβολίζω πολύ καλύτερα και πολύ πιο τυπικά αυτό εδώ, που ο άλλος το περιγράφει ως ανάγκη για πληροφόρηση. Ο άλλος έχει μια ερώτηση, τη γράφει με φυσική γλώσσα και σε αυτή την πολύ απλή ερώτηση εγώ την έχω γράψει με ένα πολύ πιο τυπικό τρόπο. Αυτό καταρχήν
είναι ένα βήμα. Ένα κέρδος που έχω με τη σχεσιακή άλγεβρα. Το δεύτερο κέρδος που έχω είναι ότι όταν κάποιος μου δώσει μια τέτοια ερώτηση, δεν είναι σίγουρο ότι αυτή η ερώτηση εμπλέκει ένα πίνακα μόνο, μία σχέση μόνο. Μπορεί αυτός να μου πει, βρες μου τους ηθοποιούς που παίξαν σε ταινίες του σκηνοθέτη τάδε. Άρα αυτός μου λέει για ηθοποιούς, ταινίες, σκηνοθέτη. Μου ζητάει μόνο το όνομα του ηθοποιού. Εγώ για να το κάνω αυτό και να μπορέσω να απαντήσω σε αυτό, θα πρέπει να δώσω με τη σχεσιακή μου άλγεβρα τις πράξεις που πρέπει να γίνουν, βήμα προς βήμα, για να φτάσω στο τελικό αποτέλεσμα. Δεν περιγράφω το τελικό αποτέλεσμα. Όπως βλέπετε, στο σχεσιακό λογισμό θα περιέγραφα και θα έλεγα φέρε μου το έτος, φέρε μου μάλλον τελικά τις στήλες, τίτλος, έτος, διάρκεια και είδος από κάποιες ταινίες. Στη σχεσιακή άλγεβρα δεν του λέω τι θέλω να φέρει σαν απάντηση, του λέω τι θα χρησιμοποιήσει για να εντοπίσει αυτή την απάντηση. Ναι. Δεν μεταφράζονται τα λόγια στον τύπο. Εγώ θα έλεγα ότι μπορεί κανείς να κάνει το ανάποδο, δηλαδή να διαβάσει αυτό και να καταλάβει τι κάνει. Ο χρήστης θα δώσει την πρότασή του. Αυτό εδώ δεν είναι απεικόνιση αυτό που σου ζητάει ο χρήστης. Είναι απεικόνιση της διαδικασίας που θα κάνεις εσύ για να απαντήσεις στο χρήστη. Οπότε αυτό εδώ είναι στην ουσία κάτι που θα το πάρει ο προγραμματιστής και θα μπορέσει να το υλοποιήσει. Θα μπορέσει τελικά να το κάνει πράξη στη βάση. Αυτό είναι η ανάγκη του χρήστη. Εδώ σε πηγαίνει ένα βήμα πιο κάτω, δεν σε πηγαίνει ένα βήμα πιο πάνω. Θα πρέπει να μεταφράσεις αυτό που θέλει, αλλά αυτό ξηγώ. Δεν θα πρέπει να μεταφράσεις αυτό που θέλει. Θα πρέπει να φτιάξεις έναν αλγόριθμο, ας το πούμε έτσι, που θα περιγράφει με ποιο τρόπο θα το πάρεις αυτό που θέλεις από τη βάση. Αυτό είναι η σχεσιακή άλγεβρα. Αυτόν δεν τον ενδιαφέρει πώς θα το κάνεις. Αυτό στην πράξη θέλει την τελική του απάντηση. Ο σχεσιακός λογισμός δηλαδή θα του έλεγε φέρε πίσω τίτλους, έτος, ταινία και είδος. Αυτό θέλει ο χρήστης. Άσχετα τι και πώς πρέπει να ικανοποιούν αυτά. Ο σχεσιακός λογισμός θα του έλεγε τι περιμένω να δώσω απάντηση. Η σχεσιακή άλγεβρα όμως λέει ότι δεν θα φέρεις όλες τις ταινίες, θα φέρεις συγκεκριμένες ταινίες. Και θα δούμε παρακάτω ότι όταν βάλουμε και την επόμενη πράξη, τη πράξη της προβολής, ότι μπορώ να εφαρμόσω σε αυτό το αποτέλεσμα και άλλες πράξεις. Στο ενδιάμεσο δηλαδή αποτέλεσμα να εφαρμόσω και άλλες πράξεις. Και στο αποτέλεσμα αυτών των πράξεων να εφαρμόσω και άλλη πράξη. Άρα στην ουσία περιγράφω το πώς θα βρω την απάντηση. Και είναι λίγο διαφορετικό. Δεν περιγράφω ούτε ποια είναι η απάντηση, ούτε τι μορφή θα έχει, ούτε ποια είναι η ερώτηση του χρήστη. Περιγράφω πώς θα βρω την απάντηση. Εδώ μοιάζουν λίγο. Δηλαδή το πώς θα βρω την απάντηση μοιάζει αρκετά, θα λέγε κανείς, με την ερώτηση του χρήστη. Αλλά δεν είναι η ερώτηση του χρήστη αυτή. Είναι ο τρόπος για να βρω την απάντηση. Ωραία. Η συνθήκη λοιπόν της επιλογής, έτσι όπως την έγραψα, εφαρμόζεται σε κάθε πλειάδα του πίνακα. Τι σημαίνει αυτό? Αν εγώ δώσω αυτό με κάποιο τρόπο στη βάση μου, μπορέσω δηλαδή και έχω μια γλώσσα που αυτό εδώ θα το γράψω με μια εντολή select, ας πούμε, και θα δούμε ότι υπάρχει μια αντιστοίχηση αυτού του πράγματος σε μια εντολή select, τότε η βάση που θα τρέξει από κάτω θα πάρει μία προς μία τις γραμμές, τις πλειάδες, τις σχέσεις ταινία και θα κρατήσει αυτές που θα τις εξετάσει όλες ως προς το αν ικανοποιούν αυτή τη συνθήκη και θα κρατήσει αυτές που ικανοποιούν αυτή τη συνθήκη. Ο τελεστής αυτός είναι μοναδιαίος, η πράξη δηλαδή αυτή παίρνει μία σχέση και δίνει μία σχέση, δεν συνδυάζει περισσότερες. Ο βαθμός της σχέσης, θυμάστε τι είναι ο βαθμός μιας σχέσης? Είναι ίδιος με το βαθμό της αρχικής σχέσης, ναι. Είναι το πόσες οντότητες συσχετίζεται μία... Αυτό είναι στο βαθμό της συσχέτισης. Ο βαθμός της σχέσης ουσιαστικά είναι ο βαθμός ενός πίνακα, είναι... Το πόσες στήλες έχει ο πίνακας. Άρα ο βαθμός σχέσης είναι το πόσα γνωρίσματα έχει σχέση. Υπάρχει βαθμός συσχέτισης που είναι για το μοντέλο των τρίτων συσχετήσεων και υπάρχει εκεί βαθμός, πολύ σωστά. Αλλά εκεί μιλάμε για βαθμό συσχέτισης. Βαθμός σχέσης, όταν έχω τη σχέση ταινία με γνωρίσματα, τίτλος, έτος, τι άλλο είχαμε, όνομα, τίτλος, έτος, είδος και διάρκεια. Διάρκεια και είδος, αλλά δεν έχει σημασία τώρα. Ωραία. Ο βαθμός της σχέσης ταινία είναι 4. Εντάξει, γιατί έχει 4 γνωρίσματα. Αυτό που λέει λοιπόν είναι ότι και το τελικό αποτέλεσμα της πράξης 4 στήλες θα έχει. 4 γνωρίσματα θα έχει. Το πλήθος των πλειάδων είναι ίδιο ή μικρότερο, αυτό που σας έλεγα και νωρίτερα. Είναι υποσύνολο του αρχικού συνόλου. Αν λοιπόν είχα 100 ταινίες, αυτό που θα πάρω μετά το selection θα είναι ή 100 ή λιγότερες ταινίες ή και καμία ενδεχομένως. Πάντως είναι... ταινίες πάλι, δηλαδή έχουν ακριβώς τον ίδιο βαθμό σχέσης.
Και μπορώ να ορίσω και ένα μέγεθος εδώ, μια μετρήσιμη ποσότητα που ονομάζεται selectivity, ονομάζεται επιλεκτικότητα. Αυτό είναι στη βιβλιογραφία του ανθρώπου. Ουσιαστικά είναι είτε το ποσοστό των πλειάδων που επιλέγονται, είτε το ποσοστό των πλειάδων που απορρίπτονται από το ερώτημά μου. Είτε δηλαδή το συμπλήρωμα ως προς 100. Αν λοιπόν από τις 100 που έχω το ερώτημα μου φέρει 2, μπορεί κάποιος να πει ότι το selectivity του ερωτήματος της πράξης είναι 2 στα 100 ή να πει ότι το selectivity είναι 98%, ότι φίλτραρε το 98% και άφησε το υπόλοιπο. Τώρα, αυτό που μπορεί να κάνει είναι να εφαρμόσει πολλαπλές συνθήκες επιλογής σε ενδιάμεσα αποτελέσματα. Μπορεί για παράδειγμα να πει κανείς, φέρε τις ταινίες που έχουν πιστεί μετά το 2000. Ωραία. Αυτές είναι οι ταινίες που έχουν γυριστεί μετά το 2000. Και τις ταινίες που έχουν γυριστεί μετά το 2000 τις ταινίες που το είδος είναι έγχρωμο. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βρω τα ενδιάμεσα αποτελέσματα και στη συνέχεια να πάω πιο πέρα στα τελικά αποτελέσματα. Κάντε λίγο ησυχία, παιδιά, πίσω, αν θέλετε. Ωραία. Το αποτέλεσμα σε αυτή την περίπτωση, και κλείστε, αν θέλετε, λίγο τα κινητά σας. Πίσω. Παύλο. Κλείνεις το κινητό. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Κλείστε το. Κάτι παρεμβάλλεται στο μικρόφωνο. Μάλλον. Πάντως, αν θέλετε... Ωραία. Δεν ξέρω, να το δούμε. Κλείνω για να μην χτυπάει. Ωραία. Λοιπόν, ότι μπορώ να εφαρμόσω στα αποτελέσματα μιας ενδιάμεσης πράξης, μια δεύτερη. Έχω για τις ταινίες που μετά το 2000, φιλτράρω ακόμα περισσότερο και βρίσκω ποιες είναι έγχρωμες. Θα μπορούσα να το κάνω και με ένα έντεδο. Εντάξει, το είδαμε πριν, το βλέπουμε και εδώ κάτω. Ότι ο τρόπος του να βάλω αυτά selection στο ένα μέσα στο άλλο είναι με end, με συνθήκη end, σε ένα μόνο selection. Εδώ περιγράφω τον τρόπο με τον οποίο θα απαντούσα στις ιδέες μου τις έγχρωμες ταινίες που γυρίστηκαν το 2000. Ο τρόπος απάντησης είναι ίδιος με αυτό απάντηση, είναι ισοδύναμος. Δυνάμος με αυτό και δυνάμος και με αυτό. Προσέξτε τον τρόπο με τον οποίο το γράφω. Προσέξτε το φόλιασμα ουσιαστικά των παρενθέσεων. Προσέξτε ότι αυτό εδώ, το βάζω σε ένα κουτί, είναι η για την επόμενη, για τον επόμενο τελεστή. Στην πρώτη είναι η ταινία, στην πράξη, στην απέξω, είναι όλο το σύνολο. Και μπορώ να δω τέτοια παραδείγματα, όπως βλέπετε το παράδειγμα που σας έδειξα αριστερά και στην αντίστοιχη διαφάνεια εδώ, φαίνεται ότι η αντιμεταθετική ιδιότητα selections, δηλαδή μπορώ να κάνω την προς το πρώτο γνώρισμα και μετά ως προς το και ανάποδα και είναι με το να βάλω πολλαπλά end. Ωραία. Οπότε μας ενδιαφέρει εδώ το ότι τηρείται η αντιμεταθετική ιδιότητα, ότι ισχύει η αντιμεταθετική ιδιότητα και βλέπετε το παράδειγμα πώς θα μπορούσε κανείς να το χρησιμοποιήσει σε περισσότερες σχέσεις.
Η πράξη που έχει νόημα να δει κανείς είναι η προβολής. Η projection. Της προβολής λοιπόν, τι αλλάζει. Πάλι έχω μία σχέση στην οποία γίνεται η πράξη, πάλι παίρνω μια σαν αποτέλεσμα. Αυτό που προκύπτει είναι τελικά λιγότερα γνωρίσματα που είχα αρχικά. Εδώ προσδιορίζω τη λίστα των γνωρίσματων που θέλω να πάρω σαν απάντηση. Και οι πληροφορίες που περιμένω να πάρω είτε οι ίδιες είτε λιγότερες. Οι πλειάδες που εμφανίζονται είναι γιατί εμφανιστούν διπλότυπα και τα διπλότυπα αυτά θα εξαφανιστούν. Εντάξει. Να σταματήσουμε εδώ και να σταματήσουμε την επόμενη φορά πάνω σε αυτό.